Γιατί ξέρω ότι μερικοί εδώ πέρα είναι YouTube πίστες. Όλα τα παιχνίδια στα play-ins μέχρι τώρα έχουν καταλήξει σε ένα άδοξο 3-0. Άδοξο. Οπότε πια σκοπός μας είναι να δούμε κάτι παραπάνω. We will find out. There's just so many scary champions against Keria, and that's kind of the problem. Is there's so many threats on T1 that you can't just. T1 80 το MSI χωρίς να το πάρουν game. Αυτός τα έχει πιει. Αυτός έχει μέσα λίγο πιο μένος for real. Καλώς είναι, δεν έχω ιδέα. Εγώ ξέρω μόνο από Logitech. Έλα παιδιά, ποιος θέλει αυτό το keyboard? Το έχω εδώ πέρα, έτοιμο. Έτοιμο. Λοιπόν, θα το πετάξω σαν να είμαι νύφη, οκ. Θα γυρίσω την πλάτη, το πετάξω πίσω και όποιος το πιάσει. Παιδιά, αυτό τι γίνεται? Πρέπει τελικό παγκοσμίου να κάνουμε watch party σε κανένα net που είχαμε πει και όταν κάνουμε giveaways να πετάω πληκτρολόγια στο κοινό και όποιος το πιάσει δικό του. Hello Poppy, σε ευχαριστούμε για τις 7 μήνες, boy, welcome. Τι κάνεις, πώς είσαι ρε? Έλα, το keyboard δικό σου επειδή κάνεις sub. Bart, δώσανε Bart στον Keria. Αϊ, γιατί? 1-0 T1 ισχύει. Δώσανε Bart στον Keria. Δεν ξέρω τι counter pick έχουν έτοιμο. Προτίμησαν να μπανάρουν την Καμίλα και μπάναραν και την Οριάννα. Τι θα πάρουν πίσω? Μα τι γράφεις? Το counter σου είναι η Rel. Παιδιά, βγήκε ένα interview με τον coach γιατί κάποιος ρωτάει με τι ψυχολογία θα παίξουνε. Ξέρουν ότι δεν είναι εδώ για να κερδίσουν την T1. Okay, το ξέρουν αυτό. Το θέμα είναι να φανούν ανταγωνιστικοί. Είδανε στο πρώτο του series ότι θα μπορούσαν να έχουν κερδίσει 2 από τα 3 games. Θα μπορούσαν. Το να πάρουν win από την T1 και να χάσουν πάλι. Πάλι είναι ok. Λοιπόν, εδώ μου αρέσει το Jarvan, κόβει τα immobile AD carries, όπου θα μπορεί να ήθελε να παίξει ο Paze, αλλά το Caitlyn είναι open αν θέλει ακόμα. Hey, Caitlyn. Ρε, στα πρώτα games σε T1 είναι δαίμονες, έχουν τόσα πολλά picks τα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν και είναι απίστευτοι. Hello 3D printed. Έχουν πάρει Xin Zhao. Έχουν πάρει Bard. Τώρα θα πάρουν και κανένα AD carry που... Καλά, ο Pace είναι φανταστικός. Ο Pace αυτή τη στιγμή φαίνεται πραγματικά top tier. Γιατί βλέπετε τώρα τι γίνεται. Δεν θα πάρει τα immobile στο εδώ Pace, θα πάρει τον Ezreal και εσύ έχεις Jarvan Rel versus Ezreal που είναι ευχαριστημένος Ez. Δες τι ποσοστό νίκης έχει ο Keria με Bard σε αυτό το game 100%. Κάπου στο 70 έχει 60 κάτι, 68. Κάπου εκεί. Έχει εξελέξει σήμερα, ναι, στις 4. Για το πρόγραμμα είναι στο site. Hello Lumiere, καλημέρα. Ωραία, τουλάχιστον θα πάρουν τον Rice για να έχουν ένα καλό matchup εκεί. Θα μπορούσαν να μπανάρουν τα counters που θα έπαιζε ο Faker, όπως η Casio ή η Anivia ή και τα δύο. Αλλά... Α, το Cassiopeia ban. Οι άλλοι θέλουν μήπως να περιορίσουν λίγο εδώ πέρα τον Morgan, γιατί ο Morgan τελευταία φορά τον άνοιξε τον Doran, τον έκανε grand opening. Και η αλήθεια είναι πως αν είσαι η T1 δεν θα ήθελες να πέσεις ακριβώς στην ίδια περίπτωση. Το σκέφτονται λίγο παραπάνω, μπορεί να θέλουν να κατευθυνθούν προς το AD carry που είναι η Sivir η απάντηση. Sivir εναντίον Bard σου λέει ότι δεν μπορώ να την πετύχω Q, είναι καλή versus Ezreal Farmar, οκ. Δεν είναι πολύ πιθανό Γιον να παίξει και Lucian ρε φίλε, οι άλλοι παίζουν πάρα πολύ Lucian μαζί με Rel.
I didn't even have him in my All-Pro, to be honest. Sure. But the question is, when you have those other matches against DCG and Casey, does that really transition over against a team like T1, or is it just the level of competition? Ωραία, βγάζουν τα δύο T1 counters. has outclassed everyone in play-ins by a lot. Life would be so much easier if the transitive property really just worked one-to-one in League of Exactly, Legends, yeah. but the Αν δεν comparisons πάει are Lucian ο always going to Γιον be the hard μαζί one. με What Ρελ predicted Azael, για το the combo hard one to see wombo. the Anivia take Ου! Questions as to what Doran and Δες τι Nico γίνεται, δες τι γίνεται. Υπάρχει εδώ πέρα τώρα μία μεγάλη ερώτηση. Γιατί είναι open ο Rumble, αλλά είναι open και ο Ziggs. Και θα μπορούσες να πας Ziggs, αλλά αν πας Ziggs δεν μπορείς να πας Rumble. Παίρνει Kai'Sa. Wow, insta-lock. Insta-lock. Οπότε κρατάνε το ενδεχόμενο για να πάρουν Rumble στο 5. Γιατί δεν μπορείς να στακάρεις τόσο magic damage, τα λίγια faker. Και Αμπέσα. Μπορούν να πάνε Rumble. Τελευταία φορά τον στόμπαρε στο matchup. Απλά θα πρέπει μετά η Kai'Sa να πάει λίγο πιο physical damage build. Αν και επειδή έχει τόσο penetration ο Rumble θα μπορούσε να υποφεληθεί και από αυτό αργότερα, αλλά θα αφήσεις μόνο physical damage στον Jarvan. Αν η Kai'Sa λέει πως θέλω να πάω AP build, πρέπει να πάρει κάτι άλλο ο Morgan. Okay, κάτι τέτοιο παίζει τώρα, είναι περίεργο. Πάει με Nar. Θα πάει με Nar, οπότε αυτό με κάνει να πιστεύω ότι θέλει να πάει λίγο πιο AP εδώ ο Γιον και να μην πάει full AD. Λοιπόν, boys, ποιος κερδάει Game 1, T1, TL. Ρίξτε τους πόντους σας, φύγαμε για το πρώτο game της σειράς. Συνιστάω ότι για Poppy δεν είχες δει τίποτα, ρε, δεν είχες δει τίποτα. Είχες δει. Είχες δει Ρελ Jarvan, θα μπορούσες να τη φλεξάρεις και την Poppy. Όχι, δεν μπορούσες να τη φλεξάρεις, τι λέω, θα μπορούσες να τη φλεξάρεις. Σκέφτομαι πότε έπαιξε τελευταία φορά Honor Poppy, αλλά Honor θα ήταν insane με Poppy, ταιριάζει πάρα πολύ. Δεν έχουμε δει μία φορά την Poppy στο jungle μόνο. Μέχρι τώρα στο MSI. Γιατί τα μπαφάκια που έφεγε ήταν ok. Ήταν πάρα πολύ καλά για το clear της. Ως λέει τι επεισόδια έχω χάσει, που είναι ο Γκούμα. Μπρο, εσύ που είσαι τόσο καιρό. Series of the play-in stage. The winner will hot drop into the main stage. Where you at? Play against BLG. So the stakes are astronomical, and they're not stopping anytime soon. It's going to be exciting here. And even though T1 obviously has that upper bracket advantage, that is getting spent in game 1. There is no reset on the bracket, anything like that. So if they lose, they are out of MSI, period. T1 never goes out early. Να είμαστε πανέτοιμοι και πανίσχυροι. Πάμε εδώ. Πάμε εδώ, παιδιά, τα predictions έχουν πάρει φωτιά από νωρίς από ό,τι φαίνεται. Τώρα το ότι δώσανε, ξαναλέω, Bard στον Keria. Πώς πίστευαν ότι θα πάει, τους κάπαραν ήδη. Τους κάπαραν ήδη. Trying to make the most of that Bard level 1, getting the electrocute proc down. A bit of chipping away, but both sides burning heal, so not the end of the world. And a pot already used for Yon, and he's going to be missing, about 100 HP as well on top of that, even if the potion does expire. So, significant HP advantage there for T1. Όχι, δίδω core για να περάσει μία φάπα. Τι έφαγε πίσω. Και η Kai'Sa δεν μπορεί να βαρέσει minions. Πόσο δεν βαράει minions, τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μπορεί να πάρει το push, δεν μπορεί να πάρει level 2, τρώνε zone. Σε ένα matchup το οποίο επέλεξαν οι ίδιοι, τρώνε πάρα πολύ zone. Εντάξει, περίμενε ότι θα χάσει το lane. Δεν νομίζω ότι πήκαρες Kai'Sa για να κερδίσει το lane. Επενδύει στο μέλλον. Μπρο, Keria, πόσο καλά παίζει με το spacing. Βλέπετε ότι πάντα παίζει γύρω από το range της Rel. Ότι ξέρει ακριβώς το range της Rel και δεν περπατάει ποτέ σε σημείο που δεν μπορεί να φύγει. This guy. Τους έχουν πρεσάρει, δεν έχουν βγει πολύ μπροστά στα CS. Θα το πω για τον Nar. Ο Nar έχει ξεκινήσει να παίζει πολύ tempo σε αυτά τα matchups. Παιδιά, δεν είναι καθόλου κακό rune. Είπαμε, είναι το mini Nar rune. That's the question on everyone's mind. That's true. That's true. I will say Doran already looking a little bit more comfortable in his laning matchup. Last time we saw this up against Morgan, it was Morgan on the Rumble, so things are a little bit different this time. Έτσι όταν κάνει παρέα με τον Faker. Λέει ο Faker, το range εδώ είναι 515. Και του λέω, κύριε, τι 515?
Του το δείχνει με χάρακα, του λέει τόσο. Πιστεύω ότι ο Faker τα ξέρει απ' έξω αυτά τα range. Έξω έχουν εγκαπάρει. Αυτή τη στιγμή είναι σαν να βλέπω ότι ξέρω ότι ο Core και ο Γιον είναι challengers. Αλλά αν υπήρχε ένα division πάνω από το challenger, θα ήταν ο Pace και ο Keria. Nice job, production. Love the animal edition. I'm the goat of supports, and I like this for Keria because he knows it, and I like when a player owns it, and he's backing it up every time he steps onto the rift. That's why we started shaking. Ο Keria είναι ο μόνος παίκτης που μπορεί να περάσει τον Faker αυτή τη στιγμή για τον GOAT του παιχνιδιού, με την προϋπόθεση ότι ο Faker κάνει retire σε 2 χρόνια και ο Keria σηκώνει άλλα 3 παγκόσμια χωρίς τον Faker. Ωραίο flash. Ωραίο flash, para να κόψουν τον Γιον από το να μπει μες στο tower. Μπαίνει, αλλά το tower δεν βαράει τίποτα. Το tower δεν πέρασε ούτε ένα tower shot εδώ και ο Keria είναι έτοιμος να κάνει το Q flash. Πετυχαίνει το stun, μπαίνουν πάνω στον Core. Ο Core το παίζει ρε φίλε, αλλά πάλι δεν μπορεί να σκοτώσει. Η ερώτηση τώρα είναι που είναι ο jungler μου. Γιατί ο jungler μου είναι λίγο εξαφανισμένος, πρέπει να φλασάρει ο Quid. Αν είμαι ο Quid, φλασάρω για το kill. Από ό,τι φαίνεται δεν χρειάζεται καν να κάνει flash, μπορεί να το πάρει με το Ghost. Ένας για έναν. Καλή απάντηση από τον Quid. Αλλά το έπαιξαν ωραία το dive, παιδιά. Το counter dive από την Team Liquid. Δεν ήταν κακό. Το έπαιξα ok, το έπαιξα ok, boys. Hello, Tony. Είμαστε καλά. Παιδιά, ο Faker μπορεί να βρει καμιά γυναίκα και η γυναίκα να του πει θέλω παιδιά, θέλω 3 παιδιά και να τα προσέχεις. Και ο Faker να πει μάλιστα. Δεν έχασε το flash του, Αλλά βλέπουμε engage στο mid, flash πάνω στην Faker, όπου θα περάσει τον τοίχο, αλλά το Q του Rise παραλίγο να το πάρει μαζί του. Faker ψύχρεμος, πολύ ωραίο knockback, γιατί εδώ βλέπετε ότι 1-2 φάπες ακόμα από τον Jarvan μπορεί να ήταν και το τέλος του Faker, όμως θα ζήσει, θα κρατήσει και αυτά είναι πάρα πολύ καλά νέα για την T1. T1 Quid το ακούμε. Yo, Core JJ δεν έχουμε πετύχει stun. Πήγε κοντά στον τοίχο. Περίμενε, πήγε κοντά στον τοίχο. Classic Doran. Η πέτρα σηκώνεται. Ο Morgan δεν έχει που να φλασάρει και θα πεθάνει solo kill. Και εκδίκηση για τον Doran. Παιδιά, δεν υπήρχε flash, δεν υπήρχε flash. Η εκδίκηση του Doran. Αυτό το όμορφο flash μέσα από την πέτρα του έδωσε το solo ball. Παίρνει εκδίκηση και ο Doran λέει πως είμαι εδώ, έτσι. Έπαιξα ένα κακό game, 2 κακά games. 3 κακά games. Επιστρέφω όμως. Ωραίο pullback, αλλά ο Γιον πρέπει να ασχοληθεί και με τα minions. Οι junglers συναντιούνται, κοιτάζονται και αποφεύγουν ένας τον άλλον. Ποιος πιστεύετε είναι το mid μετά από τον Faker, δεν τον ξέρουμε ακόμα. Το mid το οποίο θα πάρει T1 αν φύγει ο Faker δεν το έχουμε μάθει ακόμα. Δεν έχει flash owner. Οπότε εδώ ο Jose θα έπρεπε να παίξει ακόμα πιο επιθετικά, ξέρεις, να δώσει το σώμα του και να κάνει κανένα ulti, ξέρω. Faker εδώ πέθανε. Lol. Wait, αποκλείεται να μην φτάνει, right? Insane! Παιδιά, κάθισε επίτηδες για να φάει το ulti, για να κάνει ulti. Εντάξει, ανταλλάζουν ulti για ulti. Αλλά νομίζω ότι η Team Liquid το έλουσαν. Πείτε μου γιατί το έλουσαν η Team Liquid. Ποιο ήταν το μεγάλο λάθος που έκαναν. Ίσως και αυτό ήταν μεγάλο λάθος. Hello, suck my me με τους 32 μήνες, boy. Thank you very much. Welcome. 33! Θα μπορούσε να έρθει πιο νωρίς. Η Rel δεν έδωσε movement speed στον Jarvan. Η Rel, ενώ ο Jarvan έπρεπε να περιμένει τη Rel να του δώσει movement speed, η Rel έδωσε movement speed στο Rise. Ο Morgan είναι dead. Morgan, πώς και δεν πήγες για το match που ξέρεις ότι κερδίζεις. Εδώ θα το παίξουνε, πρέπει να το παίξουνε. Μπαίνει μέσα ο Jose. Θα πάρει το ulti του Honor. Το θέμα είναι πως το παίρνει αρκετά αργά και ο Honor μένει low σε HP. Ο Quid προσπαθεί να πλησιάσει, αλλά παίζουν 4v3 και βλέπουμε ότι ο Core δεν έχει flash, οπότε χωρίς flash δεν μπορεί να τους πιάσει.
Για 3-0 είναι η πρόβλεψη σήμερα. Αν έρθει οτιδήποτε άλλο εκτός από 3-0, εγώ είμαι χαρούμενος. Αλλά δυστυχώς αυτή είναι η πρόβλεψη. Η Kai'Sa έχει πάει καλ, οπότε η διαφορά στον goal θα πέσει μετά. Ο Faker παίζει χωρίς flash και δεν τιμωρείται. Όπου αυτό είναι ακριβώς που θέλει να μην τιμωρηθεί. Βέβαια πάνε για Rom, θα κάνουν ulti rise που δεν έχουν από ό,τι φαίνεται. Θα περπατήσουν πάνω στον Pace πολύ ενοχλητικά. Ghost. Ghost. Again, you can see Okay. it feels like Quid knows how important it is that he leverage his lead. He's the only member of the team with a lead on the map, right? As dominant as Morgan was in Εντάξει, δίνεις χρόνο. Η Kai'Sa θέλει το item. Ξέρουμε ότι η Kai'Sa μόλις βγάλει 2 items είναι πάρα πολύ δυνατό AD carry και ο Ezreal δεν μπορεί να λεϊνάρει με σχετική ασφάλεια εναντίον της, γιατί η Kai'Sa είναι από τα AD carries που μπορεί να τον πιάσει από 1 χιλιόμετρο μακριά. Και πετυχαίνει σε ένα τυχαίο W. Η Rel έρχεται από το σπίτι της και κάνει ένα stun. Μάντεψε τι. Είναι 2 συν 1 δώρο. You know, both Doran doing better in the 1v1 individually, and then T1 putting a lot of resources up towards that top side to try to cover for Doran, make sure that without the flash he couldn't get ganked, and as a result they were able to actually kill off Morgan, so they really are trying to Πάρουν τα Voids. Είναι αρκετά σημαντικό objective στα μάτια μου, ειδικά αν θέλεις να παίξεις στο side lane. Βέβαια θα δούμε πώς θα το χρησιμοποιήσουν. Για τώρα ο Νάρ είναι αυτός που έχει πιεστεί πάρα πολύ και παίζει ένα απίστευτα defensive build με botes, crystals, το starting item, το defensive 3 άτομα πάνω. Και από ό,τι φαίνεται θέλουν να το κάνουν dive. Θα του πάρουν το dash για αρχή και θα του βγάλει και λίγο damage ο Doran, αλλά ανεβαίνουν 5 άτομα. Okay, δεν μιλάμε για 2, δεν μιλάμε για 3, μιλάμε για όλη τη D1 στο top lane. Θα προσπαθήσει ο Morgan, αλλά... What? Θες να μου πεις ότι εδώ θα μπορούσε να τον έχει σώσει για λίγο, αλλά το έκανε τόσο perfect που σταμάτησε το tower. Ποιος είσαι, μπρο, Keria? Όσο insane θα ήταν άμα η TL πήγαινε 3-0. Ρο, άμα η TL πήγαινε 3-0, θα ήξερες ότι πρέπει να ξυπνήσεις για να πας σχολείο, γιατί βλέπεις όνειρο. Εντάξει, 2.000 στο 10, σαν να είμαστε even. Σαν να είμαστε even. Το πρόβλημα είναι ότι ο Doran όταν βγαίνει μπροστά είναι πάρα πολύ τρελός. Είναι τρελάρας ο Doran όταν βγαίνει μπροστά. Μπορεί να κάνει απίστευτα plays. Το έκανε η G2 βέβαια. Βρε φίλε, η G2 κέρδισε 3-0 μια μικροομάδα. Δεν κέρδισε την D1. Ξεκινήσαμε πάλι 11. Παιδιά, μην συνηθίζετε το 11. Από μεθαύριο πάλι στις 6. Το πρωί. Να η ψυχή μου. Doran and the owner, and you're ignoring Pace to kill Faker. That could be really, really tough. So I do think Team Liquid is going to have to be absolutely on point with their engages. You gotta make sure that you are pixel perfect as you're going. Πάλι απειλούν τον Morgan και κατεβαίνουν 3 άτομα πάνω του. Η Team Liquid φαίνεται να θέλει να απαντήσει σε αυτά τα plays που δημιουργεί η T1. Νομίζω πως η Team Liquid βλέπει το scale. Ακούστε με λίγο. Βλέπει το πώς σκέιλάρουν οι δύο ομάδες και σου λέει Rise τα λίγια, παίρνω τον Rise. Kai'Sa Ezreal, παίρνω την Kai'Sa. Το ρελάκι είναι πολύ καλύτερο για teamfights, αν παίξουμε teamfights. Που σημαίνει τώρα στο μυαλό τους ότι αν φτάσουμε στο 25 και η διαφορά στο gold είναι 4.000, είναι μια διαφορά την οποία με τα picks που έχουμε, αν είμαστε 3 items στα carries, μπορούμε να πλοηγήσουμε και να κερδίσουμε. Το θέμα είναι πως η T1 δεν θα σταματήσει στη διαφορά που έχει χτίσει τώρα. Θα μεγαλώνει και θα μεγαλώνει και θα μεγαλώνει μέχρι που θα φτάσει σε ένα σημείο που δεν θα μπορούν να το αντέξουν οι Team Liquid. Εδώ άλλαξαν tower, bro. Doran θα βγει 2.000 μπροστά. Morgan, μην ξαναπαίξεις να. Then gets attacked in 4-man dove, 3-man attacked in the jungle and killed, and now he gets ulted there and loses the full tower. Redemption. You're down 2K. Doesn't matter how well you play in the 1v1. Ωπα ρε μαλάκης, εντάξει, μια πλάκα έκανε. Μια πλάκα έκανε, είπε ότι είναι go to support και μπαίνουμε τώρα εμείς σαν πεινασμένοι να τον σκοτώσουμε, παιδιά. Ήταν πολύ πεινασμένο αυτό το play, είναι η αλήθεια.
Και εδώ και ο Pace θα έπρεπε κανονικά να το πληρώσει. Γιατί η Κάισα που σάρει το wave, ο Χωσέ δίνει το vision. Ξέρουν ότι ο Pace είναι ακόμα κάτω από το tower. Βλέπουμε teleport τώρα. Teleport. Μόνο ο Faker έχει τύχο και μπορεί να βοηθήσει. Αλλά κατεβαίνει και η Αμπέσα σιγά σιγά. Ο Pace πρέπει να παίξει το dive. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, τον πιάνουν, τον σκοτώνουν και μπορούν να πάρουν το shutdown πάνω στον Quid τρέχοντας μακριά. Ναι, ο Χωσέ γυρνάει για λίγο πίσω, αλλά δεν μπορούν να τον σκοτώσουν, δεν υπάρχει stun. Οπότε εδώ η Team Liquid τουλάχιστον απαντάει με ένα σχετικά καλό play. Σχετικά καλό play. Οκ, παίρνει 2 kills, shutdown πάνω στο Rise, αφαιρεί την πίεση από το top, αλλά τώρα πιάνουν πάλι τον Quid. Αυτός μήπως θέλει να γυρίσει να κάνει κάποιο stun? Θα το κάνει πάνω στον Keria. Αλλά εντάξει, δεν θα το παλέψουν πάρα πολύ. Βλέπετε ότι η Κάισα έχει 400 gold για να κλείσει το Cal. 400 gold είπα, 4 minions εννοούσα για να πάρει 400 gold, αλλά... Ο Χωσέ δεν έχει σημαία. Τα πήρε. Όχι, ο Γιον θέλει ένα μinion. Παιδιά! Δες πως του σταματάει το tempo ξανά και ξανά. Εδώ βέβαια το tempo stop δεν είναι τόσο σημαντικό. Γιατί το top lane αρχίζει πάρα πολύ να πουσάρει. Morgan με το τεμπάκι του. Έρχεται. Oh, wait, έφερε και παρέα. Κινούνται πάνω στον Doran. Θέλουν να πάρουν το kill γιατί αυτό είναι πιο σημαντικό. Μπορεί να δώσει λίγο παραπάνω extra gold στον Quid. Όπου τώρα και ο Keria θα πέσει με τον Morgan να σκοτώνει. Παιδιά, ο Quid σμερφάρει. Ο Quid και ο Core JJ σμερφάρουν το mid game. Τι παιχτάρα είναι ο Quid. Είναι παντού ο Quid σε αυτό το παιχνίδι. Τότε ο Faker θα μπορούσε να κινδυνεύει πως χάσει το flash του. Τους παίρνουνε towers. Οκ, το θέμα είναι πως τους έχουν καθαρίσει 1 tower, 2 tower τώρα στο mid, 3 tower έρχεται σύντομα. Ο Faker τον μύρισε. Είχε ward, λέω κι εγώ. Ο Core θα πούμε ότι ξέρεις το lane δεν το βγήκε, αλλά είναι ότι παίζει και versus Keria και ο Keria έπαιξε perfect. Αλλά το mid game του έχει πάει πάρα πολύ καλά. Όπου αυτό θα έπρεπε να είναι λίγο αγχωτικό για την ομάδα των T1. Εδώ ο Pace το παρακάνει. Θα κάνει τον dash από τον τοίχο. Μπαίνει μέσα ο Γιον, 1,8 και τον σκοτώνει. Θα πάρει το kill, ενεργοποιεί τον barrier, φλασάρει μακριά, μπρι πάνω του Honor. Το portal του Keria καθυστερεί τον θάνατό του, αλλά δεν μπορεί να τον αποφύγει. Ενώ ο Χωσέ τρέχει μακριά με τον Core JJ να μπρι πάνω στον Honor που δεν έχει ulti. Ο Χωσέ επιλέγει να ταρκετάρει τον Faker σαν τον καινούργιο του στόχο. Φλασάρει μέσα από το combo. Ο Honor παίζει 3v1, μπορεί να πάρει έναν μαζί του, αλλά ο Faker θα χρησιμοποιήσει το flash και πάλι θα πεθάνει. Τον δέρνει ο Χωσέ Diondo και θα πάρουν άλλο ένα kill. Η Team Liquid ενώ σκοτώνουν όμως ξανά και ξανά και ξανά. Η διαφορά στο gold δεν πέφτει. Είναι ακόμα 1000 κάτι και πριν ήταν 1000 κάτι. Ωραίο play. Ο Pace εδώ το παρακάνει. Ο Χωσέ με ένα πάρα πολύ καλό engage. Ο Honor. Γαμώ το Zinzao του Honor, παιδιά, είναι και αυτός παντοδύναμος. Γιατί βλέπετε ότι εδώ ο Nar κατεβαίνει να παίξει το fight. Και ενώ κατεβαίνει να παίξει το fight, λέει πρέπει να πάω να βοηθήσω γιατί ο Honor μας δέρνει. Το έπαιξε ωραίο ο Zinzao. Μπράβο και στον Χωσέ, όπου κατάφερε με flash εναντίον flash και οι δύο τα είχαν up να πάρει το kill. Παιδιά, θέλουμε να δούμε ανταγωνιστικά παιχνίδια και αυτό νομίζω πως είναι ο ορισμός ενός ανταγωνιστικού παιχνιδιού. Doran 1700, ο Doran πήρε το tower στο bot και πήρε και 3 plates από το tier 2. Που σημαίνει ότι πάρα πολύ gold, ενώ πήγε στην ομάδα των Team Liquid, συσσωρεύτηκε πάλι πάνω στον Doran που έχει 2 ολοκληρωμένα αντικείμενα. Και η ερώτηση τώρα γίνεται, αν ο Doran ξαναμπεί μέσα στο fight, μπορεί να το κερδίσει. Okay, είναι τόσο δυνατός ώστε να μπορεί να πάρει το game πάνω τους. Επίσης αυτοί ξαναπαίζουν γιατί είναι από loser bracket η μία, από winner bracket η άλλη. Okay, το bracket ήταν με loser bracket, οπότε Team Liquid κερδίζοντας από την κάτω πλευρά ανεβαίνουν πάλι πάνω. Morgan είναι πίσω, Έλνο Doran. Αμφιβάλλουμε για τον Doran. Φίλε μου, πόσα παγκόσμια έχεις εσύ, πόσα έχει ο Doran, πες μου λίγο. Έτσι, respect. Το Death Stance πώς θα είναι ο Doran. Κοίτα, damage η Team Liquid θα έχουν.
Απλά εννοώ ότι ξέρεις, αν μπει ο Doran μέσα μόνος του, τι γίνεται, του σπάει την ασπίδα η Rel, γιατί η Rel έχει το Q, οπότε του σπάει το Eclipse, του σπάει το W. Κάισα μαζί με Jarvan είναι αρκετοί για να τον σκοτώσουν. Το πρόβλημα είναι όταν ο Doran μπαίνει μέσα και δεν υπάρχουν cooldowns να τον βαρέσουν. Η Rel έχει κάνει engage σε άλλους και ο Doran πιάνει την Κάισα. Τι γίνεται εκεί? Εδώ πέρα ο Doran. Πόσα πιτόγυρα έχω φάει εγώ, πόσα ο Doran. Τώρα που πες πιτόγυρο. Κάισα 2 items. Κάτσε, η Κάισα τώρα που πηγαίνει static. Έχουμε καιρό να δούμε τον build. Έχουμε καιρό να δούμε Κάισα. Αλλά είναι κάτι που χρησιμοποιεί πάρα πολλές φορές ο Γιόν, σαν δικό του pick. Ο Έσε λίγο στακάρει. Τι κάνει? Βιντίζα! Τι κάνει? Τι κάνει ο Βιντίζα! Ωραίο dash από τον Γιόν. Γιατί δεν πήγε στο tower και πήγε στον τοίχο? Ξέρεις, πάνε στο tower και μετά κάνε τον dash από την άλλη για να φύγεις μακριά. Όταν πας στον τοίχο δεν παίρνεις τον dash. Τι έγινε τώρα? Εγώ έλεγα ότι τώρα με το Herald η διαφορά θα πέσει κάτω από 1000 gold. Δεν παίζει να στόχισε, παιδιά, δεν παίζει να στόχισε. Εκτός αν απλά είναι κακός οδηγός. Στην Αργεντινή είναι καλή η οδηγή. Το αργεντίνικο δίπλωμα είναι high tier. Είναι χαμηλό. Η Κάισα δεν είναι πιο δυνατή με κράγια αντί για static. Σε άποψη damage ένα άτομο, ναι, αλλά είναι διαφορετικό το build με το static. Παιδιά, δεν αστόχησε. Τη γωνία για να πάει στο tower την είχε. Και δείτε εδώ, τον τριφτάρι, Βιντίζα. Τη γωνία για να πέσει στο tower την έχει. Το βλέπετε. Εδώ σταματάει να στρίβει. Πηγαίνει ευθεία στον τοίχο επίτηδες για να κάνει knock-up. Όχι, εγώ δεν πιστεύω ότι αστόχησε. Παιδιά, όσοι λέτε δεν την έχει, πραγματικά μη σας δω ποτέ στον δρόμο μπροστά όταν οδηγάτε. Παίζει να φάω κι εγώ καμιά δέσποτη χωρίς να πρέπει. Πείτε μου όταν είστε έξω στους δρόμους για να μην βγαίνω. You guys are going to be out there flipping Miatas if you think cars could just turn instantaneously like that. You gotta chill. It's less about being able to turn faster, it's more about you don't try that kind of turn, buddy. I see, yes. You're going down the highway, you don't just try to do a fun fact, I don't have a license, so I don't know why. Ο Quid θέλω να δω τι item θα βγάλει, αν πάει για αμυντικό ή πάει τη full damage επιλογή. Give this guy a license, ναι. Αυτό ήθελα να πάει για το knock-up για να ακολουθήσουν και οι άλλοι, αλλά δεν ήταν και το πιο safe dive. Γιατί το θέμα ποιο είναι, ότι αν το Herald κρασάρει στον τοίχο, σε εκείνο τον τοίχο που κράσαρε, θα ξαναβαρέσει το tower μόνο του. Θα ξαναδοχείς χωρίς να έχει τελειώσει το δίπλωμά της ακόμα. Sorry, τι λέω. Bro, TL δεν είστε 81. Θέλω να χαλαρώσετε λίγο, εντάξει. Θέλω να χαλαρώσετε λίγο, δεν είστε 81. Τι είναι αυτά που κάνετε? Παιδιά, η Κάισα. Θέλω τώρα να μου πείτε αντικειμενικά. Υπάρχει περίπτωση να πάει Rocket Belt? Γεννή Shadow Flame, right? Γεννή Shadow Flame. Δεν παίζει να πάει Rocket Belt, right? Δεν τα αντέξω. Wait, ναι ρε, τι είπα, με το πίσω του παπά. He can opt for a utility item and still just be a giant pain for TL to try and navigate around.
Ψάχνω να δω. 6-1 game στο solo του μόνο. Έχει παίξει μόνο ένα game στο solo του. Εντάξει, Shadow Flame καπέλο πάει. Είμαστε safe, είμαστε safe. Γεγονός ότι η Ευρώπη δεν έχει καλή ομάδα εκτός από την G2 και χάνουμε 3-0 από το NA, πιστεύεις ότι μπορεί να αλλάξει? Πιστεύω ότι η KC είναι πολύ καλύτερη ομάδα από αυτό που έδειξαν. Θα είμαι ειλικρινής, δεν είμαι φαν των KC, αλλά δεν πιστεύω ότι αυτό που δείξαν σε αυτό το τουρνουά είναι η πραγματική τους εικόνα. Τώρα θα μου πεις, ρε φίλε, δεν έχει σημασία, χάσανε 3-0 από το NA. Οκ. Πάρα πολύ αυταρχικό το play εδώ. Έπιασε κόσμο. Οι top laners παίζουν ξύλο. Τι κάνει ο Κέρια? Ο Κέρια αυτοκτόνησε. Οπότε τα δύο supports πεθαίνουνε. Μπαίνει μέσα ο Honor χωρίς να έχει ulti. Προσπαθούν να πιλάρουν, αλλά τώρα ο Paze είναι αυτός που κάνει άπειρο damage από την άλλη πλευρά. Ναι, ο Morgan όμως, δείτε τι μπορεί να κάνει. Παιδιά, είναι 3 μέσα στο pit. Ο Quid φλασάρει μακριά. Ο Morgan δεν ξέρει σε ποιον μπορεί να παίξει πάνω στο hit. Ο Stan και έχουν πάρει 3 kills στο 81. Πηγαίνουν πάνω στον Freeman. Αυτός θα πεθάνει. Παραλίγο το fight εδώ να είναι πολύ καλύτερο από αυτό που είδαμε. Και μόνο ο Quid μπορεί να ξεφύγει. Περίμενα πολύ χειρότερο fight για την Team Liquid, αλλά φεύγει με 2 kills και ο Paze οριακά ζωντανός. Δεν πέθανε ο Faker γρήγορα. Ο Faker πέθανε πάρα πολύ αργά σε αυτό το fight, που σημαίνει ότι τα cooldowns που τράβηξε ήταν και αυτά υπερβολικά πολλό. Πάμε να το δούμε πάλι και από τις τρεις πλευρές τις οποίες παίχτηκε. Γιατί εδώ είναι καλό το engage. Ο Core για άλλη μια φορά παίζει σαν δολοφόνος. Η Kai'Sa ωραία αγωνία για να μην φάει stun. Ο Faker ζει. Ο Keria καθυστερεί το play και μετά κάνει ένα περίεργο Q-flash. Δεν ξέρω για ποιον πηγαίνει εδώ. Νομίζω πηγαίνει για τον Γιον και δεν βρίσκει τίποτα. Και ο Morgan μπαίνει. Δεν πετυχαίνει καλή ulti, αλλά μετά νομίζω ότι βοηθάει πάρα πολύ. Οι TL τώρα έχουν damage, Οι TL έχουν damage. Ο Keria στόχισε. Μπες! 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 1 HP. 9! Ο Doran πάει για πέντα. Ο Doran πάει για certified πέντα. Μαλάκα έγραψε 1 HP, δεν το πιστεύω. Έγραψε 1 HP. Ace. GG. Ήταν ένα καλό game για 25 λεπτά. Και το game τελείωσε. Κοίτα, ήταν προβληματικό. Οι T1 το έπαιξαν πολύ καλύτερα. Γιατί τώρα οι T1 τι κάνανε? Πήγαν να εκμεταλλευτούν ένα παράθυρο στο οποίο καμία από τις δύο ομάδες δεν έχει cooldowns. Βλέπετε, ο Jarvan δεν έκανε ulti, η Rel δεν έκανε ulti, ο Nar δεν έκανε ulti. Από την άλλη ο Xin Zhao δεν έκανε ρο. Αλλά αυτό το smite, αυτό το 1 HP, το οποίο θα βρουν στο τέλος και ο Honor μπορεί να πάρει τον Baron. Ο Jose Diodo έχει εφιάλτες. Πραγματικούς εφιάλτες. Παιδιά, πιστεύετε, ακούστε με λίγο, ότι έχουν προγραμματίσει τα objectives από τη Riot ώστε ο Jose Diodo να μην μπορεί να πετύχει smite? Core μπαίνει νωρίς και δείτε που είναι ο Ryze. Ο Ryze δεν μπορεί να μπει στο pit. Ακόμα. Έψιλον το πήρε. Ο Xin Zhao το πήρε με έψιλον. Όχι με smite, με έψιλον. Τότε διαφορά πήγε 10 κάπα. Baron, Towers, Ace. Όλο το μενού. Καλημέρα, Άλεξ. Ότι ο Honor θα έκανε smite. Κοίτα, δεν έκανε smite. Αλλά αυτό είναι παραπάνω άβρα. Γιατί υπάρχει ένα ρητό, ρε φίλε, ότι οι καλοί junglers δεν χρειάζονται smite. Θα παίρνουν και έτσι τα objectives. Morgan. Εδώ έχει καλή ulti για να κάνει πάνω στον Doran και ο Doran κρατεί αρκετά και μετά θα πεθάνει και ο Morgan στο τέλος. Πήγαν να τον πουλήσουν εδώ.
Βλέπετε, damage σε ένα game όπου δεν είχε ξεφύγει 10k υπάρχει, αλλά η διαφορά έχει πάει πάρα πολύ μακριά. Οι T1 παίζουν με πάρα πολύ αυτοπεποίθηση και νιώθω πως το game εδώ μπορεί να γίνει δικό τους σε αυτό το push. Είναι 5v4. Το teleport έχει χρησιμοποιηθεί από τον Doran για να πάει full HP. Ο Quid θέλει μέσα τον Core JJ, όπου ντασάρι στον Pace δεν μπορεί να τον πετύχει όμως. Το στανάκι καλό, μπορεί να βρει 2 άτομα. Αλλά μετά βλέπετε ότι οι υπόλοιποι Team Liquid παίζουν μαζί με τα Minions και όχι με τους αντίπαλους παίκτες. Ναι, T1 τώρα όμως απαιτεί την προσοχή της Team Liquid, γιατί τον Nexus είναι ο επόμενος στόχος και το game θα τελειώσει μόλις στο 28ο λεπτό. Φάνηκε πάρα πολύ καλό game μέχρι το 25. Αλλά είπαμε, τους δίνεις ένα δάχτυλο και σου τρώνε όλο το χέρι. 1-0. 1-0. It's always the same thing with this team. They give you hope, they give you something to just grab onto, and then they take it away from you. It's the small details once again that make the difference here for T1. I don't like the fact that Azaeldast asked that question. He knows the answer. I'm not going to be happy about that. What the hell? Look at his face over there. He knows what he did. He's from ear to ear. That was. We need to just play that one more time. Oh, stop. Because I thought that Team Liquid did a great job of being able to catch out the classic T1 Baron. Yeah. They like again and again. In fact, they tried to do it themselves. It looked like it was going to be that moment, and maybe that moment of redemption for Jose Diodo with those smites, but he just couldn't quite find us. This was insane. Even missing on the Bard ultimate, going in with Core JJ, the setup, and 1 HP. 1 HP. And with them both them in the pit, it's Doran who's able to get the double kill. It's a good public execution to follow up, and this was really the nail in the coffin, because TL, it kind of always felt within touching distance. Yes, T1 were in the lead, but it felt like it could really blow open in their favor, especially with the composition they had. But that one kind of sealed the deal. It did, and I felt like Team Liquid played that. They played the later portions of that game so well. So many of these team fights. Once again, Jose. Πρέπει να δώσω πόντους. Okay, Raz, we were talking about top lane. Πρέπει να πληρώσω, περιμένετε. 45 άτομα έβαλαν T1 για το πρώτο παιχνίδι μόλις. That did happen. It did indeed happen. It did indeed make a difference. Δες το έτσι λέει πως είναι στην πρεμιέρα. Ήταν φαν. Το δεύτερο series ήταν πιο φαν από το πρώτο, γιατί το πρώτο ήταν Turbo Stomp. Αλλά θέλω να δω τους Valerion να παίζουν με μία από τις top 4 ομάδες. Εκεί νομίζω θα έχει πάρα πολύ content. Like on that Mbessa, a pick that he's about to get a T1 skin on, like a world skin on. The buffer that he had on his ultimate to the Θέλω τα ποτάκια πίσω, πίστεψα δίκος στους TL. Μα όλα ξεκίνησαν εδώ. Νομίζω πως ο Morgan νόμιζε πως έκανε stun, γι' αυτό το έπαιξε έτσι. Okay, νόμιζε πως τον πέτυχε stun, αλλά δεν τον πέτυχε stun για πάρα πολύ λίγο. Τώρα άμα κάποιος θέλει να πάει σε LAN, πώς μπορεί να το κάνει? Τι εννοείς? Αγοράζει εισιτήρια από το site του event και πηγαίνεις εκεί. Απλά πρέπει να είναι κάποια events, όπως εδώ βλέπεις, αυτό έχει γίνει sold out επειδή παίζει T1. Why do we have to show Keria running the show once again? He said it in his interview on stage. Guys, I haven't played Bard too much lately. Leave it open. I'm bad in the champion. He's baiting everybody here with this one. Κοίτα, ο Keria σε αυτό το παιχνίδι ήταν καλός, αλλά δεν ήταν ο superstar. Νομίζω ότι οι Team Liquid παίξανε καλά εναντίον του Bard του. Δεν το πήγανε άσχημα, ήταν έτοιμοι. Τον έφεραν σε αρκετές δύσκολες θέσεις. Εδώ έχεις δει κανένα MSI Worlds από κοντά? Δυστυχώς τίποτα. Δυστυχώς τίποτα. A lot of dead minions at the top side of the map that we could like that Morgan couldn't get to. So a lot of the times you're right. A very annoying Bard from Keria, but he shows it, improves it to. Είναι ενοχλητικός, ναι, είναι πολύ ενοχλητικός με τον Bard, γιατί το παίζει στα όρια. Παίζει στα όρια και σε βάζει σε καταστάσεις όπου ζορίζεσαι, πρέπει να αποφασίσεις και οι αποφάσεις δεν είναι καλές για σένα. Ένα ερώτηση, πώς προωθείς παίκτες που είχες πει πρέπει να είναι challenger? Επίσης είμαι η York 28. Η York. Δεύτερο series, εγώ θεωρώ ότι θα το έπαιρνε η GameSpace αν είχε κανονικό το plane. Η GameSpace έπαιξε πολύ καλά χθες. Ο Elixir φαίνεται να είναι πάρα πολύ ζεστός. Πάρα πολύ ζεστός.
Θα απασχολήσει πάρα πολύ αυτός ο παίκτης. Τώρα άντε κάποιος να βάλει ποντάκια στην Team Liquid, μήπως το επόμενο bet είναι διάρκεια παιχνιδιού. Ρε, ήταν καλό game. Θα μπορούσε να είναι πολύ χειρότερο. Παιδιά, έχουμε πάλι χορηγία από το Opera GX. Θαυμαστικό Opera GX. Το link είναι. Που έχει παίξει πολλές φορές. Το link είναι αυτό εδώ. Ποιος θέλει μπορεί να το κατεβάσει, να το κάνει install. Είναι browser όπως είναι το Google Chrome. Τους έχουμε πάλι το. Αν θυμάστε, τους ξαναείχαμε. Τώρα τους ξαναέχουμε για χορηγία αυτό το μήνα. Οπότε, αν θέλετε, κατεβάστε το, εγκαταστήστε το. Και αν δεν σας αρέσει, σβήστε το. Αν σας αρέσει, το κρατάτε, το δοκιμάζετε. Εγώ το έχω κρατήσει. Από τότε που πήραμε τη χορηγία είμαι με το Opera GX μόνο. Να σας δείξω διάφορα άλλα πράγματα που μπορείτε να κάνετε. Ακόμα και να το έχεις, δοκίμασε απλά να το κατεβάσεις και να το κάνεις, ξέρεις, ξανά install. Okay, μπορεί και να δουλέψει. Υπάρχει μια περίπτωση να δουλέψει. Πού είσαι ρε πρωτοβουλία με τους 13 μήνες. Thank you boy. Κάνουμε πως είμαστε υπέροχο sub σε μια υπέροχη μέρα. Έτσι, υπέροχη μέρα. Legendary moments demand speed, scale, and soul. Players and fans bring the heart. Technology brings it to life. Every frame, every stat, every decisive play. In partnership with League of Legends Esports, we're driving digital innovation that empowers the esports ecosystem to keep expanding. See. So players can focus on the game and fans can focus on the moment. Σήμερα πώς τα βλέπεις τα games στο HLL, να σου πω δεν ξέρω ποιοι παίζουνε. Ξέρω ότι παίζει ο Σέντου. Ξέρω ότι παίζει ο Σέντου σήμερα, οπότε ο Σέντου θα κερδίσει. Okay, ο Σέντου θα κερδίσει. Χρειάζεται να το πω αυτό, το ξέρουμε όλοι. Πίσω να δίνουν περισσότερο αυτή τη φορά. Πράγμα. Δηλαδή κάποιος το έκανε. Οκ, είναι κάποιος που το έκανε τώρα φρέσκια εγκατάσταση, γιατί μπορεί να δούλεψε σε κάποιον που το έκανε δεύτερη φορά. Απλά λέω. Ξέρουμε πότε παίζει G2, παιδιά. Είπαμε G2 από το main event και οι υπόλοιπες πληροφορίες είναι στον τίτλο. Και τσεκάρτε τον τίτλο, είναι πάρα πολύ ωραίος. Πάρα πολύ ωραίος. Κάθε new user. Το ίδιο προσφορά με πριν είναι, αλλά ξεσκάντε τώρα και θα το σπαμάρω λίγο παραπάνω όταν έρθει η στιγμή. Το έκανα μόλις, ωραία, σε κάποιον δούλεψε από ό,τι φαίνεται. Μας αρέσει αυτό. Στο έτσι αυτό. Και είμαστε perfect. Τι ωραίο κινητό, παιδιά, αυτό το Oppo. Our honeymoon gift, liquid in five, έλεγε ο άλλος. Στο γάμο του θέλω να δούμε το Steam Liquid. Nice! Welcome back to MSI 2026, the final best of 5 here in the play-in stage between Team Liquid Alienware. Ρε, ο Fiesta είναι μέτριος, δεν έχει παίξει LCK καν. Ο Fiesta έπαιζε Τουρκία.
scrappy fights. Those last few reminded us just why Ο άλλος που πάει ξέρουμε στη Fnatic μένει ακόμα, αλλά είναι πληρωματικός. Σήμερα στη Team Liquid Nero, σήμερα είμαι να κερδίσει T1, αλλά όχι 3-0. Ifs and buts and, you know, coulda, woulda, it doesn't really matter, right? You know, the game ended how the game ended. Didn't quite get that solo kill. Αυτό είναι το vibe. Αυτό είναι το vibe. Maybe top lane looks different, maybe the whole game looks different. Ξέρε ώρα καλής βέα. Είσαι ο πρώτος, παιδιά, μόλις το είπα, είναι ο Σόμπορο. Okay, πρέπει να ακούμε, γιατί τώρα έχει game και τώρα κάνουμε lock-in. And it is really, really hard because you can feel like you're doing so many things right, but it can feel a little hopeless against a team like T1 because you look at the game from... Η Team Liquid τώρα έχουν επιλογή πλευράς. Η Σένα πάλι γίνεται ban. Η T1 φοβάται τη Σένα. Μήπως πάμε... Πήραμε counter pick βέβαια. Πήραμε counter pick και εδώ μήπως είναι ότι οι T1 θέλουν να πάνε για το Lee Sin. Γιατί δεν μπανάρουν Lee Sin σε αυτό το game. Να! Όπα, έχω και την Nova τώρα να παίζει εκεί πάνω, γιατί έχουμε και την Nova. Όπου Nova έχω όντως ίντερνετ, οπότε δεν νομίζω να μου το κόψουν όποτε παίζει η διαφήμιση. Γιατί Nova έχω όντως, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε αυτές τις διαφημίσεις, καλό είναι αυτό. Turbo είναι αυτό. Λοιπόν, αν δεν πάρουν first pick Lee Sin, πρέπει να πάρει Lee Sin ο Χωσέ. Boom. Οκ, boom. Σκέφτονται. Το αναλύουνε. Και στο τέλος αποφασίζουν ότι η καλύτερη επιλογή για αυτούς είναι να πάρουν Jace. Ή να πάρουν τον Jace και εδώ εσύ θες να δεις κανονικά εδώ η Team Liquid με αυτό που βλέπω θα πήγαινα εγώ top mid jungle. Okay, θα έπαιρνα εδώ το Lee Sin, θα μπορούσα να πάρω τη counter pick top, εκτός αν δεν τους ενδιαφέρει. Και πιστεύουν ότι έχουν πολλά counter picks ακόμα πάνω στον Sion. Δυνατός ο Doran με Jace. Δυνατός ο Doran με Jace. Ασέραφιν έχει πέσει, απλά τρώει τρελό counter από τη Mel. What? Όχι, όχι, δεν θα πάρουν Lee Sin. Πίστευα πάρα πολύ στο ότι θέλουν να χρησιμοποιήσουν τον Lee Sin γιατί είναι το καλύτερο pick του Χωσέ. Για τώρα από ό,τι φαίνεται ο Morgan θέλει να παίξει στο Rumble matchup. Rumble knock. Δεν είμαι σίγουρος τι κάνουμε εδώ. Ήχο! Παίρνεις Νίκο στο support και δημιουργείς τα flanks. Θες κάτι που μπορεί να παίξει με το ulti του knock. Κάτι που μπορεί να ακολουθήσει. Honor λέει αφού το άφησαν μάγκες μου να το παίξω. Το παίζω κι εγώ πολύ καλά το Lee Sin. Όχι, πρέπει να θυμηθούμε ότι το καλύτερο pick του Χωσέ είναι ο Lee Sin. Αλλά ο καλύτερος Lee Sin από τους δύο είναι ο Honor. Δεν ξέρω, μερικές φορές με μπερδεύουν αυτές οι ομάδες. Παιδιά, τώρα εδώ ξαναλέω, αν είσαι η Team Liquid, θέλεις κάτι για να παίξει μαζί με τον Nocturne και να τον βοηθήσει, να βοηθηθεί από το ult του. Γιατί έχεις το Rumble, έχεις το Knock, παίρνει Silas εδώ. Παίρνει Silas εδώ, είσαι ο Quid. Μόλις σου έδωσε μια καλή ulti. Και θα μπορούσες να παίξεις flanks μαζί με τον Knock. Νιώθω ότι είναι καλό pick. Είναι καλό το Nick σε Knock, παντού είναι καλό το Lee. Έχει κακά matchups. Ο Quid λοκέρνει το pick του. Η τηλεχώνηση είναι αυτή, αυτό είναι το MSI, παιδιά. Παγκόσμιο πρωτάθλημα. Το δεύτερο μεγαλύτερο της χρονιάς.
Yeah, Sio's a fantastic champion in those early skirmishes, and seeing that Lissandra on the opposite side just gives you a little bit more of the reliable CC that I think TL were missing, right? We said we need something to hold this all together. You got a lot of great tools to get fights started. You got a lot of follow-up damage with the Rumble, but... Και θα κάνουν οι άλλοι κανένα τρελό Pepsi Twist και θα πάνε τη Lissandra support. Και θα σαλέψω, ρε. Mel, perhaps something that we could see as well. Yeah, we'll see if they are going to ban away that Mel. This is the first. Απλά μου φαίνεται ενδιαφέρον γιατί η Lissandra vs Nock είναι καλή. Γιατί μπορείς να αφαιρέσεις το ulti του Nock, ο Nock μπαίνει πάρα πολύ βαθιά, μπορείς να τον παγώσεις, αλλά ήταν blind. Η Lissandra δεν φημίζεται πόσο καλή είναι για να παίχτει blind. Ziggs από τη μία, Nautilus από την άλλη. Οπότε ξεκλειδώνονται σιγά σιγά μερικά matchups. Τώρα για παράδειγμα, αν θες να μπανάρεις τη Mel, αν είσαι η Team Liquid, θα μπορούσες εύκολα να παίξεις μετά να πας για το Aseraphine. Αλλά επιμένω ότι μια πολύ καλή επιλογή για την ομάδα των TL είναι η Nico εδώ. Λόγω του combo, αλλά θα έχεις πάρα πολύ magic damage. Μάλιστα. And it's better if it is like Alistar flash combos, then the Nocturne comes in, then the Rumble All comes in. Like obviously they have Silas to steal this Lissandra. Πρέπει να τους κάνεις out macro. Είναι, παιδιά, είναι εύκολο να κάνεις out macro την T1. Καθόλου. Η αλήθεια είναι καθόλου. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα που μπορείς να κάνεις στο League of Legends. Αλλά όταν παίζεις το combo το οποίο έχεις δραφτάρει, πρέπει να είσαι καλύτερος στο map. Πρέπει οι κινήσεις σου να είναι πιο αποφασιστικές και πιο γρήγορες. Λοιπόν, φεύγουν δύο AD carries, Jhin και Kalista είναι οι επιλογές. Το Caitlyn είναι ακόμα open αν θέλει να πάει προς τα εκεί κάποια ομάδα και να γίνει πάρα πολύ ενοχλητική στο laning phase. Αλλά έχουμε Mel, έχουμε As, έχουμε Kate, έχουμε Meph. Ο Γιον θέλει να πάρει κάτι λίγο που δεν είναι τόσο στο meta, πριν πήρε Kai'Sa. Πήγε να κάνει κάτι. TL definitely needs some more physical damage. You do have Nocturne, but Varus does kind of fit the bill here. Δεν είμαι πια φαν. Ήμουνα κάποτε. Not anymore. I don't really see it happening here, but I think they just want to get a better 2v2. So they're saying, you know what, Varus is a strong laner. Ο Varus μου φαίνεται πάρα πολύ καταραμένο, ρε παιδί. Δεν ξέρω, ρε παιδί μου, φαίνεται πάρα πολύ καταραμένο. Σας αρέσει ο Varus. Δεν έχω γνωρίσει άνθρωπο να μου πει Νιρό. Το απολαμβάνω, ρε παιδί, το απολαμβάνω. Lucian Milio πάνω στον Varus. Και εσύ αποφασίζεις. Θα πάμε για το full poke και θα πάρουμε το poke support, το range το καλό. Πάμε για engage. Enchanter. Για πασόνα. Λογαρέτο. Ξέρω, Varus Alistar σε Lucian Milio. Παιδιά, βάλτε predictions. Κοίτα, καταλαβαίνω ότι εδώ οι Team Liquid πάνε να επενδύσουν στα team fights. Είναι ξεκάθαρα ότι το team fighting είναι αυτό το οποίο θέλουν να κάνουν. Θα προσπαθήσουν μέσω καλές κινήσεις του map να βγαίνουν σε πλεονεκτικές θέσεις και στην συνέχεια να φορσάρουν fights με τα cooldowns τα οποία έχουν. Γιατί έχουν αλυσίδες και από δύο παίκτες έχουν το σκοτάδι, έχουν τη φωτιά. Έχουν πάρα πολλά πράγματα. Αλλά βλέπετε ότι το laning phase στο bot θα είναι σχετικά δύσκολο. Και παίζεις με Lucian Milio και ο Milio θα κλωτσάει την Αγελάδα όποτε πάει να μπει μέσα. Δεν θα την αφήσει να παίξει το παιχνίδι της. Ιδιαίτερα εύκολα. Για να δούμε. Πιστεύω ότι εντάξει και τα δύο drafts έχουν πράγματα να κάνουν. Απλά δεν είμαι fan του Varus. Έχω σταματήσει να είμαι πια fan του Varus. Είμαι ψηλό hater. Alistar needs at least level 3 before he can really play the game, and then even at Let's see! unless Keria is using Λοιπόν, chat, βάλτε πόντους, μην είστε τσιγκούνιδες. Οκ, δεν θα τους πάρετε μαζί σας, ρε παιδί μου. Πρέπει να τους χρησιμοποιήσετε κάπου. Στο προηγούμενο game μπήκανε 60 άτομα, πρέπει να μπουν παραπάνω τώρα, αν και τώρα βλέπω λιγότερα. Τι γίνεται? Πάμε λίγο! We're opting for a bold skin choice, I will say, but if it pays off, it will be a nice little dig, a nice little twist of the knife. Or
You're looking at it that way. I'm looking at it like respect. I'm playing against the GOAT here. I'm gonna rock the GOAT's skin. That's fair. Μη δω μόνο experimental. That's a much more positive interpretation. Όχι, όχι, όχι. Τι μου θύμισες τώρα. Μου θύμισες κάτι σκοτεινές παλιές μέρες τις οποίες είχα ζήσει. Και κάποιες πάρα πολύ σκοτεινές μέρες. Οκ. Τον μπόνκαρε. Και μην ξεχνάμε ότι ο Βάρους παίζει με το Lethal Tempo. Εδώ γιατί φοβάσαι, έχεις το Lethal Tempo στακαρισμένο. Πήρες πολλά αμυντικά βήματα, σε έπαιξαν με το Vision. Flash Ignite, Λισάνδρα! Καλά, έχει φλασάρει αυτό στα καλύτερα σημεία που θα τους παίξει. That was Jace's Vendetta card, but instead of looking at that, look at this real Jace right in front of you. Καλά κάνει. Παίζει για να κερδίσει το mid lane matchup. Ξέρει πως αν παίξει με το teleport, αυτό το Sylas και δεν θα πεθάνει εύκολα και θα έχει kill pressure πάνω του. Οπότε προσπαθεί να παίξει μακριά από το teleport. Το πάρε! Θα πεθάνει όμως. Αλλά είναι execute. Αλλά είναι execute μόλις τον έστειλε γκουλάκ. Αϊ, Quid! Νομίζω Quid και εμείς έπρεπε να παίζουμε Ignite. Και η διαφορά ήδη στο mid φαίνεται να είναι μεγάλη. Και βλέπετε, το poke πάρα πολύ καλό. Και ο Faker εδώ δεν φοβάται. Βλέπει ότι υπάρχει kill range. Καταλαβαίνει πως η υπεροχή Summoner είναι κάτι το οποίο θα επηρεάσει και μπαμ. Τώρα να σας πω κάτι. Το ότι φλασάρει, αλλά φλασάρει μακριά από το auto attack range του Quid. Πόσο clean ήτανε! Πόσο clean ήτανε! For you, it was the most important series of your year. For me, it was Wednesday, Thursday, whatever day it is. It all blurs together. Το bot δεν μπορεί να αναπνεύσει. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Όταν το κάνουν κάποιες ομάδες, είναι η δεύτερη φορά που έχεις counter pick στο bot και χρησιμοποιείς το counter pick για να χάσεις το lane. Αυτό ξέρετε τι μου λέει. Ότι μπαίνουν μέσα οι Team Liquid και λένε να, απλά είναι καλύτεροι από εμάς. Ό,τι και να πάρουμε θα χάσουμε. Οπότε πάμε να παίξουμε team fights. Unlucky. Οκ. Ευτυχώς ο Owner είναι λίγο goofy μερικές φορές. Αλλά δείτε εδώ, 13-31 CS. Το kill από τη μία θα πάει στον jungle, από την άλλη στο support. Ο Core λέει έχω double buffs, παιδιά, πάνω να τον δείρω. Πάει όντως να τον δείρει. Τι κάνει? Παιδιά, σήμερα στα Pokemon μόλις τελειώσουμε, από ό,τι φαίνεται θα παίξουμε το 4ο γυμναστήριο. Μπορείτε να αράξετε να το δείτε. Θα είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό από το game που βλέπετε τώρα. Εκεί θα πεθάνει και κάποιος από την ομάδα μου. Αλλά ναι. Είναι πάρα πολύ καλό. Πάει και αυτός. Πάρα λίγο ρε Quid, το σκορ είναι 1-4. Ο coach της TL θέλει να βαρέσει κάποιον στο κεφάλι. Απειλητική μπουνιά. Lissandra getting leads like this, yes, she has the ignite, is not something that you often see. This is usually Ατίνη βρήκαμε, όχι φίλε που δεν πάει έτσι, δυστυχώς. I kind of want to see it again because I think Quid actually missed his cue, otherwise he could have maybe made it a 1-for-1. It was hard to tell, maybe the edge Quid, δεν είσαι άσχημα, κοίτα, ανάλογα πώς θα το δεις. Είσαι πίσω 10 CS, 0-2-0. Θα πεθάνεις λογικά πάλι σε λίγο, αλλά αυτό παίζεται. Όπα, ναι, αλλά ο Pace τώρα έχει double buffs. Και εδώ είναι ο Alistar και λέει ποιος του έδωσε double buffs ρε. Απλά δεν καταλαβαίνω. Απλά μερικές φορές δεν καταλαβαίνω, το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι μερικές φορές οι coaches με κάνουν να αναρωτιέμαι τι σκέφτονται. Άφησαν τον Lee Sin open. Όποτε παίζεις Lee Sin, είτε στην Αμερική είτε στο MSI, ο άλλος για κάποιο λόγο μεταμορφώνεται στον καλύτερο παίκτη στον κόσμο. Και στον χαρίζουν μπρος, σου δίνουν τον Lee Sin. Πάρ' τον! Δηλαδή ποιο είναι το σκεπτικό σου ότι... Ακούστε με, είναι σαν να σου λέω ότι
Δεν ξέρω τι να σου λέω. Δεν ξέρω αν είναι τόσο χαζό. Χωσέ είναι 6. Δεν ξέρω αν θέλεις τώρα να παίξεις το fight με τον Quid, να το στέλνει ευθεία, να χρησιμοποιήσει το Frozen Tomb στον εαυτό του. Γιατί το παίζω. Παιδιά, αυτό είναι win για την Team Liquid, δεν το παίξει τώρα. Darkness, πάτα το. Και μπες. Πήρε smite. Καλό είναι, βλέπετε. Εδώ μπορούν να πάρουν κιλάκια. Μπορούν να πάνε στον pace, μπορούν να σκοτώσουν κι αυτόν. Κυνηγάνε τον Honor που δεν έχει flash, το ξέρουν από πριν. Τα chains του Quid. Δεν τον πέτυχε τίποτα. Οκ, περίμενα να σας πω την αλήθεια κάτι παραπάνω να τον πετύχει εδώ. Αλλά ο Quid δεν μπορεί να αφήσει τον Honor να ξεφύγει. Ο Honor θα κάνει recall. Όχι, πάει για execute. Πάρε το XP τουλάχιστον εδώ. Πήρε το kill. Πήρε το kill. Δηλαδή, βλέπετε, πρέπει να είσαι γρήγορος να αναγνωρίσεις τις καταστάσεις που είσαι δυνατότερος. Εδώ έχεις πλεονέκτημα ulti πάνω στον Nock και ο Silas με ulti Lissandra είναι πιο δυνατός από τη Lissandra. Αυτό είναι το πολύ δυνατό που έχει ο Silas. Οπότε αυτή η κατάσταση που βλέπετε εδώ είναι πάντα win για την Team Liquid. Ακόμα και με την αγελάδα να πέφτει έτσι στον τοίχο. Προσπαθούν να κάνουν re-engage. Εδώ θα πρέπει να το αφήσουν. Γιατί μετά ο Alistar θα βρει ένα μικρό κόμπο. Η Lissandra τι ουλτάρει. Ουλτάρει τον Alistar, το οποίο δεν νομίζω ότι είναι και το καλύτερο ulti που μπορούσε να χρησιμοποιήσει. Not bad. But that is a beautiful play from a really tough position early on here in game number 2. Yeah, and I will say, while T1 still hold on to this gold lead, you gotta respect TL for always finding these fights, even at a disadvantageous position. Τουλάχιστον προσπαθούν, οκ, τουλάχιστον προσπαθούν. Pace taken over to level 6. Lucky for Yarn though, the culling angle was not great. But Faker on the way down. Θα μπορούσε να είναι πολύ πιο απογοητευτική. Η Lissandra πήρε άγκρο, δεν πήρε κανείς άγκρο. Ο Κόρτο παλεύει για πάρα πολλή ώρα. Ο Λούσιαν πιάνεται και πεθαίνει. Το kill θα πάει στον Βάρους. Ενώ ο Quid τώρα προσπαθεί να κυνηγήσει κάποιον άλλον. Throws από τη D1 για να μικρύνει λίγο τη διαφορά στο gold. Faker. Θα το φάει το Fear. Oh, smooth. Εκεί σαν όχι πρέπει να κάνει σάρο οποιονδήποτε, απλά θες να μπεις μέσα στο fight. Όταν είναι γκρουπαρισμένοι τον damage θα φύγει σε όλους. Οκ, τουλάχιστον ο Βάρους αρχίζει και πατάει στα δυο του πόδια και δεν είναι όσο σπασμένο όσο φαινόταν. Ο Quid έχει το θέμα ότι δεν μπορεί να κλέψει κάποια ulti. Πραγματικά εδώ παρακαλάει να έρθει κάποιος και να του δώσει ένα ulti να κλέψει. Ο Corp είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας αυτό το MSI. Με κάποιο τρόπο, ο 32χρονος support της Team Liquid είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας. Κοίτα, έκανε τη μαλακία, περπάτησε μέσα στο boost, έδωσε το kill το οποίο δεν χρειαζόταν σίγουρα. Αλλά μερικές φορές πρέπει να κάνεις ένα λάθος για να βρεις το σωστό. Όπα, Faker πάλι μπαίνει μέσα, ουλτάρει τον εαυτό του. Ο Core θα πεθάνει, ο Quid κυνηγάει, χρησιμοποιεί το ulti του Μίλιο. Ο Βάρους δεν θα σκοτώσει. Παιδιά, ο Βάρους δεν κάνει τίποτα. Παιδιά, ο Βάρους είναι άχρηστος. Τι κάνει ο Faker, γιατί ξαναμπήκε. Ο Faker γιατί ξαναμπήκε! Ο Γιούν τους καθάρισε όλους και πετάει τα chain στο δράκο! Παιδιά, ο Βάρους ήταν τόσο useless που τον αγνόησαν και κατάφερε να βγάλει 55 auto attacks. Δείτε εδώ. Ξεκινάει το fight, ο Faker καταλαβαίνει πως έχει κάνει λάθος εδώ και γι' αυτό χρησιμοποιεί το Frozen Tomb στον εαυτό του. Και ενώ ο Core JJ μένει πάρα πολύ low και πεθαίνει, ο Young ξεκινάει και βαράει. Το damage δεν έρχεται ποτέ και βλέπουμε ότι οι Team Liquid καταλήγουν να κάνουν focus τον Keria σαν επόμενο στόχο, αλλά ο Nock χρησιμοποιεί όμορφα το Spell Shield, βγάζει πάρα πολύ damage και εδώ ο Faker ξαναμπαίνει, αλλά το ξαναμπαίνει είναι extra kill για τον Yeon. Shut down στα χέρια του Βάρους, όπως στο τέλος καθαρίζει 3 από την ομάδα των T1 και σιγά σιγά το Gold. Είναι even, είναι αυτή τη στιγμή ο Βάρους even. Ναι! Το game είναι even! Βάμονος, μουτσάτσος. Ωραία, τώρα τι πρέπει να κάνει Team Liquid για να χάσει. Παιδιά, δεν κερδίζει η Team Liquid να χτυπάτε τον goal σας κάτω, ρε. Οκ, το καταλαβαίνετε αυτό. Δεν κερδίζει η Team Liquid. Θα χάσει στο τέλος. Το θέμα είναι πόσο ανταγωνιστικό μπορεί να το κάνει.
Εγώ αυτό σκέφτομαι. Ρε, ο Βάρος ακόμα ένα static έχει. Θέλει και ένα δεύτερο item. Τουλάχιστον δεν πήγε experimental hexblade. Καλή, ελπίζω να βλέπεις. Ελπίζω πραγματικά να βλέπεις. You know, obviously, if you're an NA fan, you are excited that we've pulled back to parity, but we've lost so many games against T1. Δεν έχουν πάρει ακόμα πλέον έκτημα. Το gold είναι even, αλλά ήταν παιδιά πάρα πολύ πίσω. Έφαγε solo kill ο Quid. Στο bot ήταν 40 CS πίσω. Ο Quid τώρα έχει ξαναβρει λίγο τα βηματάκια του. Βλέπετε και αυτό even στο gold. Γενικά δεν υπάρχουν διαφορές πουθενά. Και αυτό είναι ο δεύτερος δράκος στην ομάδα των Team Liquid. Το Infernal Soul είναι εκτός. Αλλά σε αυτό το game, ακόμα και ένας Mountain, ένας Regen, υπάρχουν souls τα οποία είναι καλά. Δεν νομίζω ότι έχουν κακό soul. Εφόσον φεύγει αυτός ο δράκος. Και το soul είναι Mountain. Mountain είναι... δεν είναι το καλύτερο. Αλλά βλέπετε ότι ακόμα και εδώ, Rumble, Silas με Mountain, Varus ο οποίος θα πάει defensive αντικείμενο με Mountain. Καταλαβαίνετε πως η αξία του Mountain ανεβαίνει, γιατί η T1 δεν είναι καλή στο να παίζουν με tanky targets. Η Lissandra δεν είναι καλή versus tanks. Όπως και ο Lucian δεν είναι καλός versus tanks. Οπότε εδώ πρέπει να δεις σαν Team Liquid πώς μπορείς να φτάσεις αυτό το Mountain και να επενδύσεις πάνω στο soul το οποίο βγήκε με το itemization σου. Ο Quid κινείται επιθετικά, δεν ξέρω αν θέλει να καρφώσει το ulti πάνω στον Faker, αλλά τον αφήνει για τώρα μισό HP. T1, ο Varus είναι μπροστά στο gold πίσω στο gold γιατί δεν έχει κλείσει το quest. Αλλά φαντάζομαι πως και αυτό δεν είναι πάρα πολύ μακριά. Ο Paze με τον Lucian που παίζει συνεχίζει να είναι πάρα πολύ δυνατός. Τον είχαμε δει τελευταία φορά ότι σμέρφαρε τον πάτο του. Παιδιά, αρχίζω και πιστεύω ότι ο Paze με το πώς παίζει τελευταία βάζει το όνομά του για το καλύτερο AD carry. Σίγουρα η επιρροή του carry δίπλα του είναι κάτι, αλλά είναι ο πιο μικρός από τους καλύτερους και το μέλλον είναι μόνο λαμπρό. I'm going to be interested to see, where Yon goes with his build from here. He had gone Rageblade last time. He did go Shiv first. 81 card. Κοίτα, στο τέλος της ημέρας, όταν δεν παίζουν με τον μεγαλύτερο ανταγωνισμό, δεν ξέρεις πώς θα παίξουν με τους καλούς το okay. Γιατί εντάξει παίζουν με την Team Liquid, δεν λέω ότι κάνουν disrespect, αλλά πιστεύεις ότι παίζουν όπως θα παίζουν αντίον τον Genji. Όπου αυτός πέθανε. Γιατί παίζει τόσο aggressive εδώ πέρα ο φίλος μου ο Quid, όπου ακόμα προσπαθεί ο Jose Diodo περιπάνω στον Faker και τον σκοτώνει, ενώ ο Core JJ πιλάρει όμορφα τον mid laner του και οι αυτοκτονικές τάσεις του Quid δεν θα πληρωθούν εδώ. Ο Varus ανεβαίνει, τα chains τα έχει, τα χρησιμοποιεί και κάνει flash honor για να φύγει μακριά από αυτά. Που σημαίνει ότι όχι μόνο παίρνει το kill, θα πάρει και το flash αλλά και το wave στο bot lane, όπου θα είναι extra gold για την ομάδα των TL. Το χαλάκι στρώνεται και εδώ σκέφτεται ο Morgan να φλασάρει, όμως φοβάται ακόμα. Ο Core JJ φέρεται λίγο πιασμένος, χρησιμοποιεί το Unbreakable και η T1 αποφασίζει να πάρει αμυντικά βηματάκια γιατί έρχεται το Quid. Με τον Quid τώρα να τρέχει κατά πάνω του στο fight, πάλι δεν υπάρχει αριθμητική υπεροχή για την Team Liquid, οπότε σταματάνε εδώ και απλά ανταλλάζουν ό,τι μπορούν. T1 ακόμα, παιδιά, είναι λογικό να μην έχει damage. Ο Lucian έχει Essence River Zeal. Η Lissandra έχει cooldown botes Blackfire Torch. Κατεβαίνει πάλι ο Jose προς τα κάτω. Δεν ξέρω αν είναι το σωστό call να συνεχίσουν να παίζουν γύρω από τον Faker. Νομίζω ότι απλά προσπαθούν να αλλάξουν την πορεία του map. Flash! Παιδιά, δεν είχε ulti ο Faker. Που σημαίνει ότι αν αυτό το W δεν έβγαινε όπως βγήκε, ο Faker θα μπορούσε να πεθάνει. Για το tower πάνε. Προσπαθούν να πάρουν το πρώτο tower πριν φάνε την πίεση στο top lane και θα το πάρουν. Ο Nock είναι πολύ καλός σε αυτό το σημείο. Flash από τον Jose. Καλή η σκέψη του. Το spell shield όμως δεν χρησιμοποιήθηκε εκεί που πρέπει και ο Faker αντέδρασε πάρα πολύ σωστά. Όμως τώρα ο Jose 1200 gold μπροστά. 800 ο Quid. Και ο Doran θα καθαρίσει το tower για να βγάλει τον εαυτό του στο χιλιάρι κι αυτός. Για άλλη μια φορά μπροστά. Αλλά τώρα το κάνει με Jace που το περιμένεις να είναι μπροστά. Ο Quid θα κάνει conqueror, οπότε το fight το κερδίζει κάθε φορά. Και σε αυτό το μάτσα μόλις θα κάνει conqueror, ο Quid τελείωσε. Ο Jose Carlos Garcia, καλύτερος από τον Jose Carlos Garcia που δεν ξέρω ποιος είναι. Τώρα πέθανες. Τώρα έκανες και flash και πέθανες. Nice flash, Paze! Και barrier bro, Paze είναι faker.
Ο Pace είναι ο Faker. Κατάφερε ενώ ενεργοποίησε ulti ο Nocturne να βγάλει αυτό στο play και να πάρει το kill. Insane. Insane. Δεν θα τους αφήσει να κερδίσουν, ρε φίλε. Και εδώ, γιατί κυνηγάει ο Faker, γιατί έρχεται ο Lee Sin. Ο Quid είναι dead και δεν μπορεί να απαντήσει. Wait, παίζει να μπορεί. Δεν έχει μάνα για ένα ακόμα ability. Δεν έχει μάνα. Σωστή επιλογή του Faker. Εδώ ο Quid παράμεινε χωρίς να έχει μάνα και το gold είναι πάλι even. Δράκος σε 20 δεύτερα για να δούμε ποια ομάδα θα γκρουπάρει και θα παίξει καλύτερα αυτό το fight. Ο Pace δεν έχει flash barrier τώρα. Γιον τον έβλεπες. Γιον τον έβλεπες, το wardάκι σου δεν είναι cancelled. This actually gave him a false sense of security because this ward does not actually see that ward, I don't believe. So it doesn't actually see the far other side. Τώρα να πω κάτι. Ο άλλος φλάσταρε τα chains του βάρους. Μιλεί έτσι. Μιλεί range. Reactions καθαρά. Δίνουνε. Τον δίνουνε. Ενώ είναι δυνατοί τον δίνουνε. Οκ. Η Team Liquid δεν θέλει να μπλέξει ακόμα από ό,τι φαίνεται. Θέλει να πάρει gold, να βοηθήσει τον Rumble να μπει στο fight. Απλά εγώ πιστεύω ότι δεν είναι σε κακό σημείο για να παίζαν το fight. Ήταν σε ένα αρκετά ικανοποιητικό σημείο. Για reaction ήταν, δεν κάνεις predict. Είδε το χέρι του βάρους να κουνιέται και το φλάσαρε. Τώρα δεν έχει flash, οπότε είναι ένας στόχος. Ο Χωσέ έχει 2 που. Ο Χωσέ είναι πάρα πολύ fed. Είναι πάρα πολύ fed αυτός ο Nock για το 17,5 σε competitive game. Ευχαριστημένος πρέπει να είναι πάρα πολύ. Ο Doran έχασε το lead του. Με Tower και Cal στα καρισμένο του είναι even με Rumble, δεν πρέπει να τον κάνει χαρούμενο. Ο Rumble θα πάει Rocket Belt, που σε αυτό το game το Rocket Belt είναι καλή επιλογή για το Rumble. Γιατί ο Rumble τι χρειάζεται, χρειάζεται να μπορεί να ντασάρει και να φτάσει στον αντίπαλό του που είναι ranged. Ο Doran παίζει ή είναι η Io Jace. Μαλάκα ο Doran. Άπει ο Doran. Μπράβο στους Liquid ρε φίλε. Τουλάχιστον οι Liquid δεν φαίνεται να είναι θύματα σε αυτό το series. Προσπαθούν και βάζουν την ομάδα των T1 σε λίγο πιο ζόρικα σημεία. Βέβαια, να δούμε πόσο ζόρικα θα είναι όταν ξεκινήσουν τα fights. It really does, and I think that Quid and Jose need to get more on the same page in this game. I feel like throughout the tournament they've been really good about that, but we've seen Quid a number of times, pushing very deep in a side lane. Χρησιμοποιούν το Herald. Teleport από τον Rumble, παιδιά, εδώ μπορείς να φαϊτάρεις. Ξαναλέω, γιατί ξέρεις ότι ο Pace δεν έχει flash, ξέρεις ότι ο Doran δεν έχει flash. Θα μπορούσες να το στείλεις. Τώρα όμως θα πάρουν το TP και μετά θα κάνει. Θέλω να πάνε στον Doran, αλλά ο Doran θα κάνει TP και αυτός εκτός. Είναι TP στο TP, αν και το έχει αργήσει πάρα πολύ. Τον πέτυχε. Το άργησε πάρα πολύ. Και θα πεθάνει. Θα πέσει και το χαλί για να πάρει την assist. Οπότε εδώ το κιλάκι θα περάσει πάνω στον Quid που θα πάρει λίγο extra gold. Και το flash και το TP χάνουν το tower στο mid. Τι μπορείς να πάρεις πίσω, γιατί οι T1 απαντάνε πάρα πολύ γρήγορα. Το rotation τους ήταν καλό. 3 item solution, ναι. Δηλαδή, μεγαλώνεις τις διαφορές, προσπαθείς να κρατήσεις τις διαφορές σαν Team Liquid, γιατί τις μεγαλώνεις. Το Jose Diodo έχασε τη διαφορά. Αλλά αφήνεις τον Lucian να βγει μπροστά και τελευταία φορά που το έκανες αυτό, πλήρωσες. Το πλήρωσες πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε πάλι. Group, τώρα να το ξύλο! Τώρα να δω καλό gameplay. Ο βάρος μου θα πάει πίσω να αγοράσει, γιατί ο καημένος έχει gold πάνω του, αλλά δεν το έχει εξοδέψει. Obviously, he's not, full item in gold ahead of Jan, but Jan did go for those upgraded boots. He does have the steel cap. Θα πάει πίσω, θα πάρει attack speed, θα πάρει κάποια πραγματάκια. Αλλά ο Baron είναι το μεγάλο objective με το δράκο να έχετε σε ένα 30. Εγώ θέλω να δω την Team Liquid να παίζει για τους δράκους. Είναι
θα τους βοηθήσει πάρα πολύ με το πόσο εύκολα θα μπορούν να παίξουν μετά τα fights. Γιατί βλέπετε ότι ακόμα και ο Quid πηγαίνει για ένα πολύ πιο bruiser build, αμυντικές μπότες, αμυντικό starting item, αμυντικά αντικείμενο όσο περνάει η ώρα. Αυτό τι μου λέει, ότι η Team Liquid πρέπει να προσέξουν με την έλλειψη damage. Αν δείτε fights όπου η αντίπαλη ομάδα ξεφεύγει με ελάχιστο HP, ξέρετε τι ευθύνεται. Τα μεγάλα spikes για τώρα είναι να βγάλει το Shadow Flame ο Morgan. Αν είσαι η Team Liquid, βγάζεις Shadow Flame και παίζεις fight. Από την πλευρά των T1 δεν υπάρχει spike το οποίο έχεις να κλείσεις. Που σημαίνει ότι οι T1 τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχουν τα ιδανικά αντικείμενα για να πάνε να παίξουν fight χωρίς να περιμένουν κάτι έξτρα. Το flash του Pace κιόλας δεν τιμωρήθηκε. Ο μόνος που δεν έχει flash είναι ο Quid. Και ο μόνος που παίζει aggressive μέσα στα μούτρα του αντιπάλου του είναι ο Quid. Κλέβει την ulti Lissandra και προσπαθεί τώρα να καθυστερήσει το play. Μπαίνουν πάνω του με το Lee Sin, αλλά και ο Nock έρχεται για βόλτα πάνω στη Lissandra. Νταϊβάρει μέσα σαν τον τρελό. Και ο Lucian είναι εκεί για να πάρει εκδίκηση. Πιάνουν chain στο Lucian. Ο Alistar μπαίνει μέσα, μπορεί να κάνει το knock-up. Τα chains of corruption μπορούν να πιάσουν κι αυτά. Φλαστάρουν από τείχους και ο Jose πεθαίνει από το cooling cost. Ο Pace τώρα είναι επόμενο στόχος. Τα chains τον πιάνουνε! Και αυτό μπορεί να είναι το τέλος του. Ο Morgan Dasari φλασάρει, θέλει να πάρει το kill. Το βέλος του Γιώνα από τη φέρεται αρχιτό για να πάρει το double kill. Και ο Doran από την πάνω πλευρά βουτάει πάνω στα γελάδια, αλλά πάλι δεν μπορεί να σκοτώσει τίποτα. Φλασάρει και αυτός μακριά. 3 για τη Liquid, 2 για την T1, είναι ζωντανή. No, Quid δίνει τα πάντα, σώμα και αίμα κυρίου μέσα σε ένα fight όπου και ο Pace παίζει εξαιρετικά. Παιδιά, ο Pace κατάφερε να σκοτώσει τον Jose με το Culling, αλλά αυτές οι αλυσίδες ξανά και ξανά βρίσκουν τον στόχο. Πάμε να δούμε πάλι το replay. Όπου ο Quid μπαίνει μέσα, τσανκάρει τον Faker και του παίρνει το ult. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και γι' αυτό ο Jose τρελαίνεται και μπαίνει πάνω στον Faker. Όμως ο Keria, πάρα πολύ λοκαρισμένος, προλαβαίνει, δίνει ασπίδες και σώζει τον mid laner του για λίγο. Και εδώ ο Quid, ενώ είναι low σε HP, change νούμερο 1. Knock-ups και άλλα στο CC δεν είναι αρκετό για να φάνε τον Pace, αλλά είναι αρκετό για να φάνε τους υπόλοιπους. Ο Owner πέφτει και με flash πάνω στον τοίχο, αλλά αυτά εδώ τα chains. MVP. Crazy fight. Τι έπαθες! Ο μπρο μου ζει το όνειρο, εντάξει. Ζει το όνειρο! Έπιασε όλα τα chains. Close to a quiggle. All right, well, you keep me posted. Yeah, he has. What was that call? It's got to be something with Silas. The Quilus, I don't know. Τι cooldowns έχουνε? Γιατί δεν έχουν Unbreakable και Equalizer για πάρα πολύ λίγα δεύτερα. Oh my god, 4-man knock-up! Πάνω στο χαλί, παίρνει πάλι μέσα, θέλει τον Keria. Όλη η ομάδα των T1 είναι low, ο Pace πέφτει κάτω πρώτος και μετά δεν έχει flash ο Lee Sin. Θα πέσει κάτω κι αυτός, το αγελάδι βαράει 4! Και οι T1 νιώθουν τώρα πραγματικά την πίεση, ναι, είναι πεθαμένος ο Nock. Δεν ξέρω αν μπορούν να πάνε στο Baron, αλλά το Soul Point είναι δικό τους. Θα πάνε Baron, μπορούν να πάνε Baron. Jesus, Ali. Για πάνε Baron. Αν δεν πήγαιναν Baron θα πήγαιναν Mid. Νιώθω ότι είναι throw αυτό. Νιώθω ότι είναι throw αυτό. Ξέρουν ότι ο άλλος είναι κάτω, αλλά ο άλλος έχει TP. Παιδιά θα τον κλέψει. Παιδιά θα τον κλέψει, θα τον κλέψει. Ανκάρα Μέση. Ανκάρα Μέση. Δεν ξέρει που είναι. Αν κάνει Q στο μπουσάκι μπορεί να τον βρει. Για κόκκινη call. Παιδιά, έλα, το έκλεβε ο Keria και είχαμε το highlight του μήνα. Είστε σοβαροί. Oh my god. Και τα chains μετά πιάνουν τον Pace. Πέφτει κάτω Pace. Χωρίς τον ίδιο δεν έχουν damage. Παιδιά, είναι το game. Είναι το game. Οι Team Liquid τώρα κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν για να χάσουνε. Φλιφαρά στο γραφείο. Δεν είναι πολύ μπροστά. Είναι 1400 gold μπροστά. Δεν είναι τίποτα. Τις προάλλες χάσανε με 6.000. Για να δούμε τι μπορούν να κάνουν με τον Baron. Να δώσει κάτι εκατομμύρια TSM για να φέρει τον Sword Art. Το θυμάμαι σαν να μην υπάρχει
Σαν να μην πρέπει να υπάρχει στην ιστορία. Για ο Core έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα για το αμερικάνικο League of Legends. Ήταν... δεν μιλάω μόνο σαν παίκτης, μιλάω σαν προσωπικότητα, βοήθησε πάρα πολύ. Disrespect εδώ από τον Pace, θα πιαστεί από τα chains, θα χρησιμοποιήσει ο Keria όμως το ulti για να διαγράψει τα chains και να τον βοηθήσει να τα σάρει μακριά. Όσο κράτησαν, το tower αυτό θα πέσει, αλλά δείτε στο bot lane. Στο bot lane ένας καινούριος ήρωας ξεκινάει. Δείτε το πόσο όμορφα η T1. Όπα, εσύ γιατί φαϊτάρεις? Μπαίνει πάνω στον Pace. Ωραίος ο Faker, πολύ ωραίος ο Faker εδώ. Μπορεί να χάσει μερικούς συμπαίκτες. Ο Quid μπαίνει πάλι μέσα. Ο Pace δασάρει μπροστά η T1. Νομίζω πως μόλις χάσαν το fight. Γιατί το έπαιξαν, τι έγινε? Πήγαν να σταματήσουν τα recalls, αλλά το έκαναν με πάρα πολύ στυλ. Γιατί εδώ ο Pace... Πηγαίνει στο mid. Είναι πίσω τους, πάει για να πάρει double kill. 2.000 gold. Μόλις πήρε 2.000 gold. Oi, oi, oi. Τους πάτησε. Τους πάτησε. Μαλάκα, πήδηξε μέσα. Δεν ξέρω, το flash του Γιον ήταν λίγο ιμποστορικό, γιατί δεν ξέρω τι ήθελα να βγάλουν, αλλά παιδιά εδώ ο Doran, η αλήθεια είναι πως το έπαιξε φανταστικά, γιατί κατάλαβε ότι τρώει τρομερή πίεση στο bot και αντί για να τρέξει απλά με τα πόδια για να ξεφύγει, είδε ότι ο Quid φεύγει με teleport και κάνει teleport στο flank για να πάρει τα kills. Μας κουβαλάει ο Doran, λέει ο άλλος, απίστευτο. Όπα, κάτι έχουμε εδώ. Πιάστηκε ο Paisy. Το cleanse είναι perfect και ο Paisy πεθαίνει πάλι. Ο Quid είναι παντοδύναμος. Θα πάρει και το flash του Keria. Αυτό έρχεται 1-1 δώρο και παιδιά το soul βγαίνει στις 45. Ο Quid είναι κτήνος. Η ερώτηση είναι ο Doran αρκετός στο split push? Είναι αυτός ο παίκτης αρκετός στο split? Γιατί είναι μπροστά 2.5 χιλιάρικα, ελέγχει τα side lanes. Αναγκάζει συνέχεια recalls, ξανά και ξανά. Εδώ ο Faker πάρα πολύ προωθημένος. Ένα Lissandra build που δεν έχει καν ολοκληρωμένο Zonias, δεν μπορώ να πω ότι πρέπει να είναι χαρούμενος με το damage που κάνει. Είναι εκεί για το CC. Το damage έρχεται από το AD Carry, όπου πήγε και ένα magic resist αντικείμενο, αλλά από το top lane που έχει 4 full damage items. Παρ' όλα αυτά, Varus defensive. Alistar, super tank. Αυτός ο Nock είναι πραγματικός terrorist, κλείνει τα φώτα και μετά πρέπει να κρυφτείς. Οπότε τώρα με το soul να βγαίνει και να είναι εκεί, ποια ομάδα μπορεί να κάνει contest? Ο Quid δέχεται damage πριν καν ξεκινήσει το fight. Καμία κλεμμένη ulti για αυτόν. Σε κάθε 50-50 owner είναι αυτός που είναι ο πρωταγωνιστής κλέβοντας τα objectives. Αλλά ο Core JJ, δείτε το αγελάδι, έχει flash, μπορεί να μπει μέσα να κάνει το play. Δεν έχει flash. Έχει flash, πρέπει να το κάνει πριν. Φασασάς, δεν θα μπει μέσα. Owner, θα τον στείλει πίσω στην κουλάκ, ναι ή όχι? Τους κλωτσάει. Ρισκάρει, παιδιά. Owner θέλει να πάρει το steal. Ο Owner είναι ακόμα στο pit. Το soul είναι κοντά και το παίρνει Owner με κάποιο τρόπο. Faker όμως τώρα δεν έχει άμυνες. Ο Morgan χρησιμοποιεί το Zonias και ο Faker πεθαίνει όπως μετά και ο Honor ακριβώς το ίδιο. Αλλά ο Pace μπορεί να κάνει επιθετικό το δικό του dash και μετά ο Jose Diodo λέει μπορεί να μην έκανε smite, αλλά μπορεί να παίξει το fight. Doran μαζί με Honor είναι ακόμα ζωντανή, αλλά Honor χάνει το GA. Πώς ακριβώς κλέβει τον δράκο σε αυτό το σημείο? Αν είναι δυνατόν, παιχταρά μου μεγάλε. Αλλά ο Quid είναι ακόμα για λίγο στο κυνήγι. Το fight πήγε ξεκάθαρα στην Team Liquid. Αλλά αν είχαν πάρει το soul, θα ήταν 100-0. Bro, πώς ακριβώς, ενώ γυρνάνε όλοι πάνω του, καταφέρνει και τον κλέβει, ενώ οι άλλοι έχουν Alistar. Crazy, this guy! This guy. Ρε, εδώ με το soul δεν πέθανε κανείς. Μάγκες, μπορούμε να μην κάνουμε Baron, θα μου τον κλέψει.
if you don't catch pace with that, I think pace can glide on you and kill your whole team from that low. Τουλάχιστον παίζει καλά τα fights. Ο Χωσέ παίζει πάρα πολύ καλά τα fights. Οκ, fuck τα smites. Seekers up for Quid. Sonya's for Yon. Quid still playing very far forward, very aggressive. Oh wait, το equalizer δεν είναι κακό. Και τώρα πάνω στα κλειστά φώτα ο Faker αναγκάζεται να χρησιμοποιήσει το flash του. Αλλά πήρε σε ένα flash και έχοντας 2 μεγάλα cooldowns. Οπότε δεν είναι τόσο μεγάλα για το late game. Οκ, σε ένα λεπτό θα είναι πίσω. Αλλά πάλι. Σόρ είναι 4 breaks, παιδιά, 4. Even if you get a fight that's pretty favored, but key carries are dead, you could just march down and end it. And T1 are going to try to force they push Quid back. Hello, T1 Baron, hello. Morgan has no ult and no Zonias. That's why they're forcing the Είναι λίγο αυταρχικό αυτό το Oh my god. Η μία ομάδα έχει τον Doran και η άλλη ομάδα έχει τον Baron. Τι έπαιξε ο Baron εκεί, bro? Πώς τους τράβηξε έτσι? Faker, μπαίνει μέσα. Το Zonias είναι καλό από τον Gion, τον καθαρίζουν κιόλας. Ο Faker τώρα δεν έχει άμυνες να παίξει και ο Doran μπαίνει πάρα πολύ μέσα όπως και ο Owner για να κάνει το kick. Αλλά Owner πεθαίνει πρώτος και μετά ο Faker φαίνεται να είναι επόμενος στόχος. Παρ' όλα αυτά καητάρει όσο παραπάνω μπορεί και πεθαίνει στο τέλος της ημέρας. Ανταλλάζουν μερικά kills. Ο Jose κυνηγάει, πεθαίνει και αυτός. Αλλά έχει GA και μετά ο Quid κάνει το Zonias. Space πάνω από τον τοίχο. Ο Pace είναι ανάμεσα σε 4, θέλει να πάρει όλα τα kills. Αλλά στο τέλος δεν μπορεί να πάρει τίποτα από αυτά. Πρέπει να κάνει flash για να φύγει μακριά. Boom! Θα πάρει ένα shutdown και μετά ο Gion δεν ξέρω τι κάνει. Ένα ακόμα auto μπορεί να ήταν αρκετό. Αλλά όχι σε αυτό το game. Ο Pace συνεχίζει να παίρνει minions και μένει ακόμα εκεί. Αλλά το χαλί στρούνεται στα πόδια. Η φωτιά όμως δεν είναι αρκετή και ο Doran θα πάρει το game! Τι γίνεται σε αυτό το game? Bro, τι absolute cinema είναι αυτό το game! Ο Doran φάνηκε να το τρέχει σε ένα σημείο, φάνηκε να κάνει sprint. Αλλά στο τέλος επιστρέφει, κάνει πάρα πολύ καλά snipe και ο Pace αρνείται να ψοφήσει. Μπορούν να κάνουν Baron. Η Team Liquid θα το δώσουνε. Δεν έχουν τυπήσει τον Quid, δεν μπορούν να κάνουν contest. Δεν ξέρω πώς οι T1 κέρδισαν αυτό το fight. Παιδιά, οι T1 αυτό το fight έπρεπε να το έχουν χάσει ξεκάθαρα. Γιατί μπαίνουνε μέσα και οι Team Liquid απαντάνε πάρα πολύ καλά. Δείτε εδώ, δηλαδή μπαίνει ο Faker και μετά ο Alistar τανκάρει στο front. Καθαρίζουν τον Gion από το CC, ο Gion μπορεί να παίξει το fight εδώ. Αλλά δείτε πόσο καθυστερούν να σκοτώσουν τον Faker εδώ. Δείτε πόση ώρα τους κρατάει και πόσο damage γυρνάει πίσω. Οπότε τώρα έχουν πάρει το χώρο. Ο Jose μπαίνει μέσα, αλλά δεν σκοτώνουν τον Pace. Και ο Pace είναι ο στόχος που θες, αλλά ενώ ο Pace κυνηγέται, ο άλλος απλά σναϊπάρει από το σπίτι του. Ο Jose. Τον κικάρουνε μέσα. Προσπαθούν να πάρουν kill και εδώ είναι που οι Team Liquid χάνουν το game, right? Αν και πιάνουν τον Owner. Και δεν μπορούν να το σκοτώσουν με ένα ακόμα auto attack. Βλέπω το HP του να μειώνεται, αλλά να μην πέφτει στο 0, έχει ακόμα και GA. Δεν μπορούν να πάρουν αυτό το δράκο. Δεν μπορούν. Οι T1 πάλι μπορούν να κάνουν το comeback. What a game. What a game, παιδιά. Δείτε τον Doran πόσο gold έχει. Ο Doran δεν μπορεί να βγάλει άλλα items. Είναι full. Παιδιά, αυτό είχε γίνει και στο προηγούμενο Game 2. Είναι insane ότι η Team Liquid δεν μπορεί να πάρει Soul. Ποτέ! Δεν μπορούν να πάρουν Soul. Gion, δείτε items. Είναι tanky και Zonias έχει Bloodthirster, έβαλε για το lifesteal. Λάς τα boots. Νομίζω με Jace μπορείς να πουλήσεις τα boots. Έχεις movement speed. Το Αργεντίνο μου μέσα, άρε φίλε, ο Αργεντίνος είναι παιχταράς, αλλά δεν μπορεί να κάνει smite. AD Carry είναι τρομοκρατημένο, παιδιά, δεν μπορεί να πάει να πάρει το camp. Φοβάται να πάει να πάρει το camp.
He's decided not to. Yeah, I think Jose has basically said he wants it for an item completion Θα because ζήσεις. Jose's items. Ah, I see. Θα σε αφήσω να ζήσεις. Just leave it. I actually want to finish it, or maybe Jan got nervous that the T1 would be there too soon. Είναι τρομοκρατημένος, δεν είναι τρομοκρατημένος. Maybe Jan Δεν was μπορεί να working πατήσει. towards a QSS. And Quid does Τώρα οι get Mountain Drakes λειτουργούν θετικά για την ομάδα των T1. Έχουν 3 Mountain και αυτό κάνει τον Lucian πολύ πιο tanky από ό,τι θα ήθελες να είναι ένας Lucian σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Γιατί ξαναλέω, εγώ τώρα έβλεπα το Sol και το έβλεπα με την Team Liquid να έχει τους δράκους, να είναι αυτή που προηγείται. Αλλά η ομάδα που δεν είχε τους δράκους καταφέρει να πάρει δράκους. And if you wanted action, you got action. 50 combined kills in 36 minutes. Now the highest combined kills for a game at this. Αυτό είναι το καλύτερο game του MSI. Και θα πρέπει να τελειώσει. Both teams really playing well in this game. Some incredible mechanics on display. Πρέπει να... Κοίτα, η Team Liquid κερδίζει αν ο FaZe είναι ο πρώτος που πεθάνει στο fight. Ότι αν πεθάνει πρώτος, η Team Liquid μπορεί να πάρει το game. Αν ο FaZe ζήσει με μίλιο 3 items δίπλα του και τόσο πύλα από Λισάνδρα και Λισίν Kicks και ιστορίες, θα χαθείς, γιατί μετά πρέπει να σπλιτάρεις focus, μετά είναι ο Doran αυτός που σε αμπιουζάρει. Όταν τελείωσε η διαφορά στο gold πια δεν λέει κάτι. Πραγματικά η διαφορά στο gold δεν λέει τίποτα, όλα τα gold είναι στο top lane. Όπου από τη μία είναι Jess και από την άλλη είναι Rumble με 3,5 ολοκληρωμένα αντικείμενα, οπότε το Rumble πάλι θα κάνει δουλίτσα. Varus έβγαλε QSS. Ενώ ο Lucian έβγαλε μικρόζόνιας. Χρησιμοποιεί τα extra gold που έχει για να πάει το μικρόζόνιας. Πιστεύει ότι αυτό είναι που θα τον σώσει. Ένα ακόμα fight. Όποιος πάρει το επόμενο fight λογικά παίρνει το game, και η ιστορία τι μας λέει? Ότι η ομάδα που διαχρονικά παίρνει αυτά τα τελευταία fights, το όνομά της ξεκινάει από TAF. Μετά όμως δεν έχει λάμδα. T1 vs G2 ή BLG. Η T1 vs BLG θα παίξει νομίζω. Σίγουρα. Αν περάσει. Ρε, όλο το game γύρισε στο teleport του Doran. Εκείνο το teleport του Doran ήταν πραγματικά το πιο σημαντικό teleport στο game. Πήρε 2.000 gold μαζί με άπειρο tempo. Και μετά ο Doran με τα snipes που έκανε μία στον Quid, μία στον Morgan, τους έδωσε τον Baron. Αυτό το Jace είναι Κορεάτης. Έβγαλε value, μπράβο. Coming into this tournament domestically, not at the top of the list in anyone's mind for supports. A lot of names above him, but he has been clutch in this tournament so far and in this game. Ολοκληρώνονται items, οι ομάδες έχουν πάει σε ένα πάρα πολύ passive παιχνίδι. Μένουν πίσω, φαρμάρουν τα camps, περιμένουν να έρθει ο Baron και να έρθει και το Soul. Γιατί ο επόμενος δράκος, όποιος και να το πάρει, θα είναι Soul. Ο Quid έχει 4 αντικείμενα με το δαχτυλιδάκι του. Ο Jose Diodo κλείνει το Black Cleaver. Εδώ κάτι σκέφτονται να πάνε για fight. Ενώ ανοίγει το Culling και ο Core JJ απαντάει με το Unbreakable. Το πιο σημαντικό cooldown που θα μπορούσαν να παίξουν τώρα έχει εξαφανιστεί από τον Alistar και αυτός μπορεί να γίνει ένας εύκολος στόχος για να πεθάνει κατευθείαν μέσα στο fight. Δεν είμαι σίγουρος πόσο cooldown έχει το Unbreakable. Αλλά βλέπω ότι γεμίζει γρήγορα. Είναι ήδη στο 1/4. Αυτό. Οι T1 τώρα θα πάνε Baron. Τους ποουκάρουνε όμορφα, τους ζωνάρουνε από το να μπουν μέσα στο objective και η Team Liquid πρέπει να βρούνε το Vision, το πρωτώντας δίνουνε Baron και πάνε για Soul. Αλλά προλαβαίνουνε. Αυτή είναι η ερώτηση. Πήρες το Vision, πήρες το Wave, οπότε δεν μπορείς να φας push, αλλά μπορείς να κάνεις το Soul. Κάνουμε teleport μπροστά στα μάτια σου και ο Faker απλά μπαίνει μέσα στο pit. Ο δράκος έχει ξεκινήσει, αλλά ο Jose Diodo παίζει χωρίς smite. Ο Flash, knock-up. Θέλουν να πιάσουν τώρα στην άλλη πλευρά και να σκοτώσουν τον FaZe, αλλά για άλλη μια φορά φέρεται η ομάδα των Team Liquid να έχει παρακάνει τα κουμπιά της. Το GA έχει πέσει και ο Jose Diodo θα είναι επόμενος στόχος. Ο Honor μπαίνει μέσα γνωρίζοντας ότι έχει και αυτός GA και μετά 3 άτομα της Team Liquid απλά καητάρουνε. Πεθαίνει ο πρώτος, μπαίνει μέσα ο Doran, δέχεται ult, θα πετάνε και αυτός, πεθαίνει και ο Keria, κάτι το γυρνάνε. Με κάποιο τρόπο το παίζουνε. Ο Γιον φαίνεται να είναι δυνατός, αλλά ο FaZe δυνατότερος. Είναι αυτός που θα ρίξει το fight, είναι αυτός που θα κερδίσει στο τέλος τον δράκο. Και ενώ όλοι πέφτουν ο ένας μετά τον άλλον, ο Lucian μένει όρθιος και ο Λισίν χάνει απλά το GA του.
spent so much on that. Καλή προσπάθεια με αυτά που έδωσαν, αλλά η εμπειρία της T1 σε κάτι τέτοια σημεία του παιχνιδιού είναι top. Είναι top, παιδιά. Ο FaZe είναι πολύ επικίνδυνος παίκτης. Είναι πολύ καλός. Hey, yo! If you end, you're gay. Okay? If you end, you're gay. Έλα, σαν το Aram, είναι ακόμα fight. T1 είναι ακόμα fight. Come on. Tryhards. Ωραία, μια κλωτσιά. Το Αγελάδι έφαγε μια κλωτσιά και απλά λιποθύμησε. GG, καλή προσπάθεια, αλλά ο FaZe είναι εξαιρετικός. Μπράβο. Ωραίο game. Ωραίο game. And so many clutch moments by Dorian. Really felt like he was such a difference maker in this game. It's a reverse sweep or it's nothing. Αν κέρδισαν η Team Liquid μπορεί να είχαμε και παραπάνω από αυτά τα games. Αλλά δεν ξέρω ρε φίλε. Έχεις φτάσει τόσες φορές. Πώς πάει η παροιμία? Είσαι εκεί και δεν πίνεις νερό στο πηγάδι. Έχεις φτάσει στο πηγάδι και δεν έχεις πιει νερό. Αυτό φαινόταν να είναι το game ρε φίλε. Φαινόταν να είναι το game. Φαινόταν το πιο καλό game για να χάσει τη T1. Αλλά οι βούστες δεν νιώθουν τίποτα. Δείτε εδώ. Αλή φωνάζει. Μπαμ. Και μετά χάσανε. Και μετά χάσανε. His engages have been so good. Every time you look at the draft, you're like, that's an Alistar into Emilio. I'm not too sure about it. You see plays like that, and you know why he locks it in. Yeah, I didn't have faith. I literally was looking at it going, okay. 40 λεπτά μπάγκερ έτσι, μπάγκερ. I play support. I played this matchup. It sucks. Ο FaZe είναι top, ο FaZe είναι top. Πρέπει, αν είσαι Team Liquid, το έπαιξες καλά σε ένα σημείο. Τον έβγαλες εκτός τον FaZe. Αλλά δεν κατάφερες να τον βγάλεις εκτός για πάντα. Hey, by the way, chat, έχουμε χορηγία πάλι από το Opera GX. Όποιος θέλει να κατεβάσει το Opera GX είναι browser σαν το Google Chrome. Μπορεί να το κατεβάσει στο PC του και να το κάνει μια εγκατάσταση. Βοηθάει το stream, τσεκάρετε το από το link στο chat. Thank you very much, έτσι. Όχι, εγώ ευχαριστώ ρε μαλάκες, εγώ ευχαριστώ. Απλά τσεκάρετε το link. Έλθετε γεννήσει στο στούντιο, δεν θα ήταν content. Και να πούνε το παιδί faker. Πες να είναι full tilting να είσαι coach στον TL και να βλέπεις την ομάδα σου να χάνει με τέτοιο τρόπο. Κοίτα, από τη μέση είσαι χαρούμενος, αλλά από την άλλη ρε φίλε είναι και το τι προσδοκίες έχεις. Και οι προσδοκίες σου είναι να κάνεις καλές εμφανίσεις, γιατί αυτό ήταν μια καλή εμφάνιση. Είναι να κερδίσεις τους Κορεάτες, γιατί ναι, αν είναι να κερδίσεις τους Κορεάτες μετά από ένα σημείο ρε φίλε νευριάζεις. Individual players stepping up to make the difference happen. Even here, like Doran getting a double snipe off the back. Doran MVP σε αυτό το game. Πιστεύω ότι ο FaZe έπαιξε insane, ο Doran είναι ο MVP. Christopher, νομίζω πως δουλεύει, αλλά δεν μπορώ να πάρω όρκο. A 1K shutdown. In this one, he gets another shutdown. And that was off the back of FaZe really kiting well in that one. And then you see that smite fight, that owner reliably wins, and that stops the fact that you ended up getting a soul for Team Liquid. They couldn't get that soul. It ends up being a quadruple mountain soul for T1. It's so frustrating when you're going up against T1. And this, I'm going to say if they go to a main stage. When they go to a main stage. Μπράβο και στον Core. Ο Core πίστευε ότι πρέπει να κάνει retire, αλλά νομίζω ότι μπορεί να επιστρέψει στο σπίτι, θα τον ταΐσουμε και θα του δώσουμε ένα πιάτο φαΐ. Πότε βγαίνουν τα mats. Παιδιά, μετά από εδώ, νομίζω ότι έχει και κλήρωση, αλλά η κλήρωση δεν είναι τίποτα τρελό. Ξέρουμε πάνω κάτω τι matchups θα έχουμε. 2-0 είναι παιδιά, 2-0 η Team Liquid κερδίζει. Vamos Team Liquid! It has to be next one, otherwise the series is completely cooked. I appreciate TL's effort, but it hasn't been enough so far. T1 bringing us to match points. Let's see if they αύριο δεν έχει games, αύριο έχουμε ρεπό. Αύριο μπορείτε να είστε ήρεμοι, αλλά μεθαύριο έχουμε games στις 6. Okay, για όσοι ενδιαφέρεστε θα σας πω το λίγο το πρόγραμμα.
Και λοιπόν, 3 του μηνός, 6 το πρωί. 4 του μηνός, 6 το πρωί. 5 του μηνός, 6. 6 του μηνός, 6 το πρωί. 8 του μηνός, 6 το πρωί. 9, 11. Okay, έχεις 9, 10, 11 και 12 του μηνός να είναι normal ώρες, αλλά 3, 4, 5, 6, 8, 6 το πρωί. Τώρα δεν ξέρω, βάζετε ξυπνητήρια, βάζετε ό,τι θέλετε. Αυτό πήγε 3 τώρα. Βάλτε κάτι. Γιατί έχει MSI. Αύριο στο ρεπό έχει HLL. Θα καστάρω κιόλας αύριο επειδή έχει καινότερο MSI. Θα είμαι στο στούντιο. Παιδιά, καλό είναι αυτό να ξυπνάτε νωρίς, να τεντώνεστε λίγο. Δηλαδή, 6 το πρωί ξέρεις πόσα πράγματα μπορείς να κάνεις μετά στη μέρα σου. Okay, ξυπνάς. Πηγαίνεις στα ζώα. Okay, γυρνάς σπίτι. Καθαρίζεις το σπίτι. Κάνεις γυμναστική. Μαγειρεύεις. Κάνεις μπάνιο. Βγάζεις τα παιδιά για βόλτα. Όλη η μέρα είναι μπροστά σου. Μάτς έχει αύριο HLL, δεν έχω ιδέα. Πρέπει να δω. Αλλά αυτό που ξέρω είναι ότι μόλις τελειώσει το MSI, απλά επειδή πολλοί πιστεύετε ότι θα τελειώσει το MSI και μετά είμαστε cooked. 15 Ιουλίου, δηλαδή 12 τελειώνει το MSI, 13-14 κενό, 15 Ιουλίου έχουμε το αραβικό MSI. Περισσότερες ομάδες, καλές ομάδες, δηλαδή θα είναι η Κορέα, θα είναι και η Genji. Στους Ευρωπαίους θα είναι και η MKOI. Θα έχει πάρα πολύ τζέρτζελο, 4 μέρες full League of Legends. Πρέπει να ασχολείσαι επαγγελματικά με αυτό που βλέπεις τώρα. Με το να καστάρω παιχνίδια. Όταν έπαιζε επαγγελματικά, πώς κατάφερες να βρει ομάδα από το 0. Καλά, οι παλιές εποχές ήταν αλλιώς, ρε. Οι παλιές εποχές, αν ήσουν ένα master, δεν έψαχνες τίποτα. Οι άλλοι σε έβρισκαν. Στις αρχές ήταν πάρα πολύ εύκολο να βρεις ομάδα παλιά. Γιατί δεν είχε ξένους. Δηλαδή παλιά είχες 8 ομάδες στην Ελλάδα και οι 8 ομάδες είχαν μόνο Έλληνες, αν δεν είχαν έναν-δύο ξένους. Τώρα, όταν κάθε ομάδα έχει 3 ξένους, οι Έλληνες είναι πολύ πιο δύσκολο να βρουν θέση. Ο Γκούμα παίζει ακόμα. Όχι μόνο παίζει, είναι και στους Hanwha Life που είναι το πρώτο seed. Έτσι εξηγείται. Shut the fuck up. Δεν φεύγω πάω να δώσω μάθημα εξεταστική. Το πρώτο τελευταίο, πάμε ρε G, με εύχομαι να περάσεις κατά βάθος. Και... γιατί είπα κατά βάθος, όχι όντως το εύχομαι ρε. Real. Σαν τι είπα κατά βάθος. Εύχομαι να μείνετε. Αλγαπών, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το 10 streak. Παιδιά, έχουμε πει, όποιοι έχουν 180 streak και πάνω στο κανάλι, παίρνουν κατευθείαν VIP. Okay, οπότε αν υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν πολύ μεγάλο streak ή είναι κοντά στο 180, να το ξέρουν αυτό. Επίσης θα παίζεις LOL Classic. Κοίτα, μόλις βγει το LOL Classic, θα το σπαμάρουμε λίγο. Θέλω να παίξω και με το chat LOL Classic, όχι απλά να παίξουμε, να παίζουμε σαν stream. Οπότε παιδιά, ελπίζω όταν βγει να είστε εδώ, έτσι. Τι γράφει ο άλλος. Ξέρω το streak μου, κάτω στο chat είναι κάπου. Αλλά ναι, LOL Classic να παίξω έτσι λίγο Νούνου, παλιά Evelyn. Ποιο άλλο παλιό champion είδα που θα μου άρεσε πάρα πολύ να παίξω. Έχει μερικά πολύ ωραία. Οπότε ναι, μόλις ανακοινωθεί και ξέρουμε ημερομηνίες, να είστε έτοιμοι να πούμε παλιά φιόρα. Έπαιζα παλιά φιόρα, δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά όταν ήμουν ότοφιλ παλιά έπαιζα φιόρα top. Τότε ήμουν και mechanical prodigy. Άτροξ. Ο Άτροξ δεν ξέρω αν θα μου αρέσει. Αν βγει LOL Classic, back to Bane, Casa, Mid, Sako, Jungle, DNA. Casa, Mid, Sako, Jungle, ok.
for a single line. Τι ήσουν, ήμουνα mechanical faker, bro. Είναι ένα fun mode για να μπαίνει ο κόσμος και να παίζει με τους φίλους του στον ελεύθερο χρόνο. Δεν θέλεις να είναι ένα sweat mode όπου οι sweatάδες θα πάνε να γίνουν rank 1. Θα έχει streams που θα λένε rank 1 old league best old Kassadin come watch. Yo. Chill. Welcome back to MSI 2026 in the midst of an intense series, despite what the scoreline would indicate. 2-0 in the favor of T1 over Team Liquid Alienware. And it was so close. And you heard it from the desk. You'll hear it from Azalea. You'll probably hear it from me too. But now that it is 2-0 in the favor of T1, it's starting to feel impossible for Team Liquid Alienware to come back. Νιώθω πως οι Liquid δεν μπορούν να κερδίσουν παιχνίδι πια, anyway. Οι Team Liquid δώσανε, ρε φίλε, ό,τι είχαν να δώσουν, δεν έχουν κάτι άλλο. It's over. I would say out of the 5 where I'm like, hey, Teal could win this. You know, they have a real shot. This I think was the closest, even closer than the 6K one, just because it was so late in the game that, you know, if you nail that engage, if you are able to win that fight, the game literally just ends because the res timers are too long, right? But that is what makes T1 T1. That is what makes the top teams the top teams. Is that, as I've said 1,000 times, Θα το δώσουν τώρα, θα γίνει 2-1 από At the clear. end of the day, everything else is just a vehicle to set up your team fight in League of Legends currently. And so, split push, laning phase, picks, stealing camps, everything is just to make you stronger for the team. Ξεκίνησα να παίζω καμίλ support απλά 4 είμαι μέρα ντένα, λέει. T1 Βρήκε το pick has του. been better Βρήκε το κάλεσμά του. in a row than TL in the team fighting, right? And that is really the biggest difference. TL has had their moments, they have won team fights, but never the last team fight. And all team fights are not built equal in League of Legends. If you win one at 40 minutes, the Nexus explodes. If you win one at 10, you get a gold lead. Get a gold lead. We'll give you a little gold star on your shirt if you want it, but you're not getting the Nexus, you're not getting the win. Λοιπόν, για να δούμε τι θα πάρουν τώρα. Άφησαν πριν μερικά πολύ καλά picks. They did opt for first pick. TL once again had a Τώρα είναι η ερώτηση της Γεύτη. Taking their time here. What is the option going to be? Camille still remains perma-banned. Vi was let through this time around and will be allowed. Picked up now for owner. Oh, so TL our first pick this time. So, Or no, same as last game. T1 our first pick. no. It's looking, or am I? Oh, I'm crazy. Yeah, of course. Sorry, I'm completely spacing out. You're good. Yeah. We just cast the highest kill game ever. I think I just passed out. Reset from the brain. Reset. Yeah. All right. So it's Λοιπόν, βάει για τον Owner. Η Pop είναι κάτω. Ναφίρι έχει μείνει ανοιχτό για τον Jose Diodo που τον μπανάρουν πάρα πολύ συχνά. Θα πάρει το σκύλο του. You can win out on the duels. There's obviously a lot of great uses for your immunity. The vial. Ακάλη Pop η Σένα πάντως είναι ban και στο δεύτερο και στο τρίτο game τώρα. Loves playing in his opponent's face on this champion because you're so adept at actually jumping in and out of the jungle, going over walls, stealing away camps. So I do think it's something that really fits his style, but it is something that kind of needs a comp built around it. It's kind of similar to Necton blind. You don't just want Nocturne. Να προσπαθήσεις να πας με αυτόν τον τρόπο λοιπόν να κερδίσεις τον Doran. Ο Ο Doran μπορεί να παίξει αμυντικά στο matchup παίρνοντας κάποιον Sion ή μπορεί να παίξει για το μεγάλο counter pick. Έχουμε δει βέβαια ότι το counter pick μπορεί να τιμωρηθεί. Casio currently the hover. Γκράγκας έχει παίξει πολλές φορές, είναι η αλήθεια. Ισχύει. Είναι το αγαπημένο του. Quid is not an Anivia guy. You know, so like. Και τώρα πρέπει να δούμε τι έχει ο Quid για να κερδίσει. Θα παίξει Syndra. Αλλά μετά θες να παίξει. Ζαχέιν. Θες να παίξει Syndra εδώ εναντίον Vi. Είναι λίγο ρίσκι. Αλλά μόλις βγάλεις Ζώνιας, δεν είναι και το χειρότερο. Γκάλιο. Γκάλιο μπορεί να φας τρελό ξύλο στο lane. Είναι καλό κόμπο με την Αφήρη. Okay, αν θες δηλαδή mid laner που να ενεργοποιεί την Αφήρη, ο Γκάλιο είναι το όνομα το οποίο είναι πιο ψηλά απ' όλα. Θα το παίξει. Όχι, όχι. Είπε όχι. Νομίζω του είπαν αν θέλει να παίξει όντως τον Veigar. To dive into both Zehen and Casio. So I can't say I love the direction of the draft in the first three because if you don't one-shot Zehen just Grim Deliverance, drops down to your whole team, you're trying to fight through him and he is just AoEing you. And you're trying to dive onto Casio. Τώρα θες κάποιο AD carry που να σηκώνει λίγο range, Για η Caitlyn που είναι, γιατί δεν παίρνουν Caitlyn. Είχα βάλει πολύ πίστη στην Caitlyn. Τι γίνεται?
this ranked as a hand champion who was recently buffed, but as you mentioned, outside of those big team fight ultis, we still expect the lane to be relatively comparable. Respect to the 3 Jose Diodo fans out Predictions, there. ρε In a sea τσιλάρετε of ρε. T1. Predictions, ξέρετε πότε παίζουν τα predictions, chat. Will it be enough? Well, we're gonna have to find out. Again, we see Μετά που that Φασασά πήγε Kalista σε may γκάβλα. be one as well. I think Ναι ρε, είναι τεράστιος φαν του ελληνικού scene ο Faker. you want to limit some of these champions with some free builds and protection, whether it's for themselves or for anyone else. And Pays is just, he's a freak on that champ, man. That guy is so good. Λίστα on Ziggs. Kalista, and Kalista is so Αν έπαιρναν good in Ziggs the σε αυτό το early κόμμα τα game, ζητούσε λίγο and κόλλος Pays τους. and Keria are the best bot lane duo. I see what So you're that saying. is problematic, right? You give the best players in the game one of the best early game champs, and then you tell them play safe. And it's kind of like, well, good luck. Πάντως τον σέβονται το Ziggs, οι άλλοι σέβονται πάρα πολύ την Καλίστα. Δεν ξέρω αν θες να του βγάλεις κάποια απάντηση που θα είχε σε ένα long range carry στο bot. Γιατί ο Lucian του είναι εκτός, ο Ezreal του είναι εκτός. Αλλά είμαστε ακόμα Game 3. Η T1 δεν είναι ομάδα που θα ζοριστεί στο draft στο Game 3, ρε παιδί μου. And they need AP. Οκ. Δεν έχουν εκεί το θέμα. Kind of magic damage, kind of sort of, but let's be honest. Πρέπει να θα δει HLL. Δικό μας παιδί. Like one AP item and then you're kind of going tanky. Sometimes people go more than that, so I think Mel and Ziggs, really smart bans. Not only are they champions that can kind of just mitigate and ignore a lot of the laning phase through wave clear, but they are champions that really round out the composition here that TL is drafting for. Τους βγάλουν τους δύο μάγους. Μήπως πηγαίνουν οι ίδιοι Άσερα, μήπως εσύ εδώ θες να πας Ασέραφιν. Καταλαβαίνω πως έχουν βάει. Αλλά κάτι μέσα μου... Κάτι μέσα μου φωνάζει. Okay in lane, but the problem is Caitlyn's still up. So it's like if you go something like Sivir, you have a weak laning phase, then it could be really tough. Zaya! Instead they're gonna go Zaya, which obviously is Και αν φας τώρα όντως το Άσερα... Κοίτα, όποιος και να παίξει Άσερα, το game δεν είναι εύκολο. Αν θέλουν να φτάσουν εκεί. Αλλά έχουν και άλλες επιλογές, έχουν και Caitlyn Karma. Αν θέλουν να πάνε κάτι πιο range. Μπορούν να παίξουν, ξέρω ότι το Rakan λογικά είναι το επόμενο ζευγάρι, μπορούν να παίξουν counter γύρω από το Rakan. Caitlyn. Θα είναι Kate Karma, θα είναι Kate με άλλο melee support. Έχει πολύ πίεση το Kate Karma εδώ. Γιατί ό,τι support και να πάρει μετά ο core, το lane θα το χάσουνε. Πήρε Zeri. Πήρε Zeri. Να πω κάτι. Νιώθω πως εδώ είναι λίγο ego pick το Zeri. Και θα πάρουν Lulu για να κάνει counter το Rakan. Γιατί πήγαν να πω ότι να πάρουν Zeri Yumi. Έχουν θέμα, δεν είναι καλό matchup. Αλλά θα πάρουν Lulu για να κάνουν counter το Rakan. Τον πιθανό Rakan που θα βγει. Που το είπες, τι είπες? Είπες Zeri Yumi. Εγώ δεν βλέπω κάποια Yumi. Εγώ βλέπω μια Lulu. Το Zeri είναι disrespect εδώ. Κάτω. Κάτι, ο Rakan έχει δύσκολο game εδώ. Έχει δύσκολο game εδώ ο Rakan. Αλλά το θέλει. Αλλά το θέλει. Πάνε και πάλι για τρελό team fight. Και παιδιά, τώρα ήρθε η ώρα που κάνουμε predictions. Και ρωτάω εγώ ποιος κερδάει το Game 3. Οκ, θέλω predictions, έτσι. Θέλω να δω γεμάτα predictions. Να γεμίσει το κοντέρ. Γραφείο Σίκο πάλι, ρε φίλε. Το τελευταίο game των Plains είναι, πρέπει να το δούμε σηκωμένοι. Θα μπορούσαν να μπορούσαν. Για πριν μπούμε στο game, να ξέρετε εδώ πέρα έχουμε συνεργασία με το Eneba. Αν παίρνετε games online, αν θα παίρνετε δώρο κάρτες, αν παίρνετε RP online, τσεκάρτε το Eneba από το link. Είναι χορηγός του stream, οπότε βοηθάει. Βοηθάει πάρα πολύ, γιατί στο τέλος εσείς παίρνετε ότι παίρνετε και το stream επιβραβεύεται από αυτό. Εσείς δεν κάνετε τίποτα διαφορετικό, κάνετε αυτό που κάνετε έτσι κι αλλιώς. Απλά να κλικάρετε το link. Πάμε με πόντους. Μ' αρέσει. Έχουμε μπει μέσα δυναμική. Ήδη έχουμε βάλει 300.000 πόντους. Αλλιώς. Ξέρω όρθιος ήσουν, παιδιά, τώρα που είμαι όρθιος είμαι 2 μέτρα. Δεν είμαι 2, είμαι λίγο πιο κάτω, εντάξει. Τσεκάρετε και την Nova, παιδιά. Ίντερνετ, σταθερό. Τι άλλο έχει? Τηλεόραση. Μπορώ να κάνω vouch για το ίντερνετ της Nova. Είναι πάρα πολύ καλό. Με αυτό στριμάρουμε τώρα. Και πέφτει! Πόσο content θα ήταν όμως να έπεφτε όντως μετά το vouch μου. Πλάκα έκανα.
It was a joke. It was a joke. If they want to earn it themselves, get there of their own merit. But you tried, and that's the important thing. Δεν το εννοούσα. Can dream. The NA representatives is Pays and Carrier expected to be pretty comfortable in this early lane phase. They're gonna have Λίγο to θα focus σηκωθείς pressure όρθιος. down. When you have a Μπρο, lead είμαι that όρθιος. connects you up against a Rakan, it's Έτσι είμαι feels like κανονικά. pretty favorable. Όταν δεν Yeah, for είμαι sure. λυγισμένος You do είμαι have έτσι, that range παιδιά. advantage, right? But I do think it's Αλλά a μερικές better φορές level λυγίζω. one than before. Unfortunately, Core did Έχω Nova miss Fiber, γέμιση. Εγώ really Nova Fiber well, έχω, 500. and it's such a big difference on these trades, not only because of the damage, but the positive. Μπρο, αυτός με το trade όνομα of πάνω από το dealing μήνυμα damage που έστειλα, and πόσο getting ύποπτο heal όνομα is έχει. so big. Πόσο If ύποπτο he is όνομα gonna be able to έχει. hit that one, a lot of Rakan's lane really is down to how many Qs can you hit, because that is going to allow you to chip them away and keep you topped off. Yep. Double value on the hit, getting the damage and the healing. Αλλά ναι, τσεκάρετε και το link στο chat αν θέλετε, κάτω το ένα κλικ. Keep an eye Είμαστε on. ok. Checking in on the early jungle path. Λοιπόν, PayZ με τη ζέρι του πραγματικά είναι το μηχανικό beast στο Paze. Την έχει βρει λίγο στα planes, ο ανταγωνισμός είναι μικρός. Και λέει εδώ θα παίξω τη γουστάρω. Έρχεται το Γκουμαγιούσι, παιδάκι! Θα σε τεντώσει! I think I will. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο στο stream όπου πιστεύει ότι ο Γκούμα είναι το καλύτερο AD carry. Μπράβο κάμερα, ωραίο zoom. Το Σέντι όντο στο level 3 από κάτω, παιδιά, εδώ πρέπει ο Core GJ να πάρει level 2 πρώτα και μετά να βγάλουν το play. Πάμε, πάμε, πάμε! Βάμονος! Πάει. Από εκεί είναι το σπίτι μας. Θα μου πεις ότι ξέφυγε. Το zone out, ναι. Κοίτα τι γίνεται. Το κόκκινο wave είναι περίεργο. Το κόκκινο wave σκοτώνει τα μπλε minions. Οπότε εδώ Paze χάνει πράγματα, αλλά πάλι είναι πάρα πολύ μπροστά. Μπορώ να καταλάβω γιατί δεν κάναμε flash W τη Lulu, ώστε να κάνει flash μακριά και μετά να φλασάρει πάνω τη συναφήρη για να πάρει το kill. Δεν ήταν σχετικά αυτό το play. Δεν πειράζει. Of course, is sneaky, as everyone knew, back in 2017 on Caitlyn against WE in the World's quarterfinals. Back when Έχουμε C9 άτομο made στο those. stream που νομίζει ότι ο Γκούμερ ακόμα στο T1. Για να πω σήμερα κάτι. Ο Quid δεν έχει παίξει. Γιατί κάνουμε τώρα flash. Γιατί κάνουμε τώρα flash όπου ο αντίπαλος jungler είναι bot. Owner! Πήγε να τον τραβήξει με το flash και ο Owner τον έκοψε στον αέρα. Ωραίο Q. Γιατί το communication της Team Liquid ήταν καλό. Θα φλασάρω και θα σε πάρω μαζί μου. Αλλά ο Owner ήταν εκεί. Αλλά γιατί φλάσαραν τώρα? Περίεργο. Ήθελες να τους καπάρεις 2v2. Ήθελες να πάρεις το αίμα σου πίσω. Αλλά δυστυχώς το αίμα σου είναι αυτό που χύθηκε στους ποταμούς του Summon's Rift. And then look at this. I mean, there's just nothing he can really do about it because if you don't use that second E charge, you don't have a way out. You're dead. Εδώ λέει Νάντα το κουρέ. Owner predicts perfectly as he did. Well, guess what? You're dead too. Yeah, good patience as you highlighted. Δεν πειράζει, παιδάκια. T1 όταν έρθετε Ελλάδα, ρε φίλε, και έχει land στην Ελλάδα και παίξετε με την Valerion Esports, εκεί θα δείτε content. Ρε παιδιά, στο HLL έχετε δει τι έχει γίνει. Όπου ο manager της Valerion, ο Γατούλης, προσπαθεί να γίνει ο villain του HLL. Το HLL προσπαθεί να βγάλει content, το σέβομαι. Προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα. Respect, respect. Ο Faker πρέπει να πεθάνει. Αν πρέπει να είναι σωστό το παιχνίδι, πρέπει να κάνει flash πάνω το flash ε, ο Quid, να ανοίξει το taunt, να το φίξει. Αυτά που ακούω το HLL είναι άνεργο. Για τον λένε Γατούλη, δεν ξέρω γιατί τον λένε Γατούλη. Αλλά βγαίνει τους BMR όλους, είναι αυτός εναντίον όλων. Χρειάζεται κάτι τέτοιο, ρε φίλε. Ζητάτε με προσωπικότητες στο ελληνικό league. Πάμε να βάλουμε προσωπικότητες. Η Ναφήρη μου εδώ πίστευε ότι θα μπορούσε. Μα το σκέφτονται πάρα πολύ. Okay, όταν ο αντίπαλος δεν έχει flash, δεν μπορείς να το σκέφτεσαι. Πρέπει να πράξεις. Σκέφτομαι και πράττω, όπως κάναμε στο δημοτικό. Το bot δέχεται λίγο, μην πω ότι δέχεται. Το bot gap είναι humongous σε κάθε game στο laning phase. Οι Team Liquid δείχνουν ότι δεν έχουν ελπίδα εναντίον αυτών των δύο παικτών στο lane.
If they didn't have Τον that, ευριάζει it λίγο, was ρε a lot φίλε. scarier, right? Because Owner could be behind you in the brush. Probably would have forced Core to stay as well. 3 στα But 3 TL έχουν were able φάει to set up enough πακέτο. vision to ensure that they could get that wave for Yon. Αλλά Still falling θα δούμε. behind a bit, Πρέπει να but δείξουν παραπάνω. not too much as both AD carries. Ένας κάστα HLL αύριο, παιδιά. Όταν έχει MSI δεν μπορώ να πηγαίνω στο στούντιο. Yep. And I mean, we saw kind of the early trades going the way of Pays and Keria. But when Yon and Core got it to a place where they actually could look for an Τώρα που all-in, παίζει στην ομαδούλα that είναι is when καλύτερος, Owner is φανταστεί there, το and Τούμπα. that is the beauty of the Παιδιά, top-level πριν, team play, right? πριν, There are these windows where είπα certain for matchups you fun are gonna be weak, you are gonna be vulnerable, ότι ο and Γκούμα θα you κάνει want καλά to τον go there at Pays that moment. και ένας στο Owner was there at YouTube the μου perfect γράφει time. είσαι κολοτούμπας, Not έλεγε only ότι ο does he Γκούμα δεν είναι save them, καλός. he gets the first Ακόμα δεν είναι It's καλός! gonna be so nice for Πώς σου him φάνηκε αυτή η to get κολοτούμπα? out to an early over 1K gold lead here at 6 minutes. Πώς να βαριέσαι? Όχι, θα Last δεν game μπορώ, by ρε. any means. Last game was 2K at 4 minutes. Yeah. But it is still obviously very bad, especially against a team that scales really, really well as T1's does. Yeah, and it's just it's difficult. Πρόγραμμα You της would πρώτης like μέρας που θα TL to be able to ανακοινωθεί. find a little bit Δεν more έχω here ιδέα. in the early game, but Λογικά T1 has just been σήμερα το so απόγευμα. consistently ahead in that regard. And another ward there caught Jose, so he has just been perma-warded out. It feels like the Είστε whole τι game. ισχύει. As he finished Ο Αλέξης ο Γκούμερ το παιδί του Pays όλο το split. But there were pings on him. They know exactly where he Απλά is. το game είναι ομαδικό. Όταν οι άλλοι έχουν κανάβει στη ζούγκλα, ακόμα και ο Owner φαίνεται παιδάκι μπροστά του. Μαλάκα, ο Owner που είναι ισχυρότατος. Οκ, δεν ξέρω τι να πω για τον Owner σαν παίκτη. Φαίνεται σαν παιδάκι μπροστά στον κανάβι. Δεν είναι τρελό αυτό. Ο κανάβι κάτι κάνει με το πώς παίζει ζούγκλα, ρε φίλε. Κάπως είναι το μυαλό του δουλεύει διαφορετικά. To be used to easily disengage and then potentially chase down. Top, ultra shock laser. Would have just clipped Yon. Διαφορά έχει μείνει στο 1K. Ο Faker έκανε. Καλά, το ότι ο Faker τόση ώρα παίζει χωρίς flash εναντίον Γκάλιο να φύρει και δεν έχει πεθάνει ακόμα. Now with that late game scaling powers, Faker about to get locked up. My ass gonna try to disengage. Good patience coming in for Jose Diodo, but Και δεν έχει πεθάνει ακόμα. Είναι τρελό. desperately tries to disengage the poison, not quite enough to finish him. That was really well done by Owner. Χωσέ που πάει. Χωσέ που πάει στα πάει πουνιά. Wi-Fi, Bluetooth, πώς λέγεται, Wi-Fi auto attack. Bluetooth auto attack. So that was really well timed. And both Quid and Jose. Δεν σχέση έχει κάνει όμως με το κανάβι. Ρε, ο κανάβι είναι ο καλύτερος από όλους. Κανάβι και Ταρζάν δεν έχουν αντιπάλου στο jungle. Beautifully done, but again, Owner to the rescue here, saves the day. Είναι crazy, παιδιά. Το ότι παίζει χωρίς flash σε αυτό το matchup και δεν έχει πεθάνει είναι για άπειρα respect. Γιατί κυριολεκτικά είσαι immobile όσο τον πάει, εδώ δέχεσαι και όλο το CC, σε παίρνει ο άλλος αγκαλίτσα, ο σκύλος πηδάει πάνω σου και έρχεται ο Owner, ρε φίλε, από μηχανής θεός, αφήνει τα κουμπιά του και σε σώζει. Μπράβο, μπράβο. Ulti magic shield that came down from Quid, but now Doran is moving here. Jose is coming. Faker has first move. This looks. Ο Renekton μου πού είναι? The way, Doran quickly trying to sack the pass as much as you can. Grim Deliverance coming out. Jose Diodo. Κοίτα, αυτό παλεύεται αν... Όπα! Don't miss. Instant flash in coming in from Morgan. Trying to Miscommunication. Προς τον Owner μπαίνεις εδώ που δεν έχει flash. Ο Owner ξαναλέω δεν έχει flash. Θα το πω άλλη μια φορά. Ωραία, εδώ Morgan σκοτώνει τον Faker, σχεδόν σίγουρα. Ούτε καν, παιδιά, δεν μπορούν να παίξουν σαν πεντάδα. Ο Doran μπορεί να πάρει double kill. Του σε καθαρίζει. Εδώ οι Team Liquid είχαν το τέλειο play, αλλά για άλλη μια φορά φέρονται λίγοι εκεί που η μπάλα αρχίζει και καίει. Okay, εδώ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να παίξετε στο Owner όλοι μαζί και αν δείτε το πώς παίζουν σε όλους εκτός από τον Owner. Δηλαδή εδώ φλασάρει ο Morgan ευθεία. Μπαίνει ο Quid πάνω στον Doran και ο Owner μπαίνει μέσα και δείτε πόση ώρα πρέπει να πεθάνει. Τους παίρνει όντως πάρα πολύ ώρα, ο Doran εδώ πέρα εκμεταλλεύεται αυτό το κενό, στακάρει το passive του και γνωρίζει πως με στακαρισμένο passive δεν μπορεί να πεθάνει. Εδώ ο Morgan έπρεπε να συνεχίσει να πατάει ευθεία, δεν μπορούσε να ξεφύγει. Είχε στακαρισμένη μπάρα, αλλά βλέπετε ότι εδώ πέρα το πόσο damage μπορεί να κάνει ένας full stacked Zahen. Είναι πρόβλημα. Η Ναφύρη όντως δεν έβγαλε το value της. Ένιωθες ότι θα μπορούσε να πάρει kills, γιατί δεν είχε ulti. Got another taunt in the mid lane, Owner there, once again to cover, the gold lead growing to 2.3k, 2 grubs and the Drake, so T1 really not giving anything back to Team Liquid Aliens. Doran MVP, Doran, opinions? of course, a player we're highlighting. One of the big Doran for differences MVP? why we're seeing almost an even more dominant performance Αγκαλίτσα, from δεν θα την T1 πετύχει. here is that he was falling behind in so many of the games in the previous series. This time around, not the same Τώρα εδώ story. πάλι, ο Faker παίζει χωρίς flash. Ωραία, άρα αυτό που κάνουν τώρα οι Team Liquid είναι ότι βασίζονται στο teamfighting τους. Δεν έχουν κάποιο άλλο όπλο. Το jungle τους είναι level πίσω. Το top από εκεί που πήγαινε πάρα πολύ καλά. Παίρνει πάλι 2 kills ο Doran. Ο Doran παίζει Cal. Οπότε θα βγει
πάρα πολύ καλά στα αντικείμενα. Παρότι έχει πάρει το μικρό Thornmail, θα ματσάρει στα αντικείμενα που έχει ο άλλος. Βλέπουν τον Honor, θα μπορούσαν να παίξουν πάνω του, αλλά με τη Lulu κοντά να μπορεί να κάνει Polymorph, να μπορεί να κάνει Wild Growth. Καταλαβαίνετε πως τα προβλήματα μόνο μεγαλώνουν. Επίσης, Τάσο, το MSI, φίλοι, είμαστε στα Plains. Είναι λογικό αυτό το phase να φέρετε irrelevant, γιατί είναι οι T1 να δύο κακές ομάδες. Όταν πάμε στο main event, το πρώτο game θα είναι T1 BLG. Δεν μου ακούγεται καθόλου irrelevant. Μου φέρετε πάρα πολύ hot. Ξεκινάνε δράκο. Ο Γκάλιο θα μπορούσε να μπει μέσα με το δικό του ult. Εδώ αν είσαι η Ναφύρη, θες να κλικάρεις ulti κατευθείαν πάνω στην Vi. Αλλά αν το κάνεις αυτό, μπορείς να φας ulti ενώ πηγαίνεις πάνω της και να μην μπορείς να πατήσεις W. Οπότε ενώ το fight φαίνεται ότι πρέπει να παιχτεί, γιατί η Casio και η Vi δεν έχουν flash, οι Team Liquid παίζουν σχετικά φοβισμένα και δεν τραβάνε σκανδάλι. Ενώ έχουν καλό κόμπο για να φαϊτάρουν. Νιώθω πως με τόσα fight που έχεις χάσει, με το πώς παίζει τη One συνέχεια γύρω σου, μετά από ένα σημείο ρε φίλε σκαλώνεις. Λες πόσο ξύλο μπορώ να παίξω μαζί τους, πόσο να με ξυλιάσουν. Κέρια. Φλασάρουν πάνω του, το Wild Growth θα έρθει αλλά δεν θα κόψει το damage και ενώ ο Rakan θέλει να παίξει μπροστά, βλέπει πως δεν υπάρχει το DPS και η Vi θα ουλτάρει. Θα ουλτάρει τον Γιον και όχι τον Rakan. Ενδιαφέρουσα παιδιά, περίμενα flash το ulti στο Rakan που δεν είχε flash. Γαλιλαίο. Τι έκανε εδώ. Μαράκα όνερο, ριακέ παίκτη, το έχεις παίξει, Παίρνουν πάλι στον Κέρια. Θα καρφώσουν το ulti, δεν πετυχαίνει τίποτα. Το Synergy είναι... δεν υπάρχει ρε. Το Synergy δεν υπάρχει. Οι Team Liquid παίζουν σαν ομάδα που έχει έρθει κατευθείαν από το Silver και δεν μπορούν να πάρουν ούτε ένα kill. Η αγκαλίτσα μπορεί να γίνει τερπάλι, θα πεθάνουν όλοι και οι 4 είναι dead. Τα kills πηγαίνουν στον base. GG well played. GG well played. Το τρίτο game δυστυχώς θα είναι και το χειρότερο. 0 synergy παιδιά, 0 synergy. Δεν μπορείς να παίξεις το fight. Το βλέπουμε εδώ πέρα στο δεύτερο χρόνο που ο Honor τραβάει τη σκανδάλη, αλλά ο Κέρια είχε ακόμα flash για να φύγει μέσα από το knock-up και αυτό σημαίνει πως κανείς δεν πιάνεται. Οπότε μετά ο Jose Diondo τρώει όλο το damage, ενεργοποιεί το W και πεθαίνει γιατί το W του δεν ενεργοποιεί στο τίποτα. Team Liquid με μια τίμια προσπάθεια στο Game 2, αλλά δυστυχώς κυρίες και κύριοι το Game 3 είναι γραμμένο από τώρα τι θα γίνει. And TL are going to be in so much trouble. Pace is ridiculous. Αυτούς έχασαν 3-0 μεγάλη KC. Μα δεν έπαιξαν άσχημα στο Game 1-2. Η Team Liquid έπαιξαν καλά. Όχι αρκετά καλά για να κερδίσουν μια ομάδα όπως η T1. By the way, μάγκες, αν με ακούγατε όταν φτιάχνατε τα pick'ems, θα είχατε πάρει το skin του Jin. Τα λέω, δεν θα το είχατε πάρει. Ναι, πρέπει να κερδίσει και το main event. Δεν κατάλαβες. Άσο, σου υπόσχομαι καλό main event, Λεβέντη μου. Θα έρχεσαι εδώ πέρα 6 το πρωί. Θα βλέπουμε main event MSI. Ο Honor δέρνει ένα V1 το Morgan. Αυτό είναι λίγο παράνοια. Και είχε άδικο. Faker φλασάρει. Άρε Faker, πώς παίζεις έτσι με τα μάτια. Faker. Morgan Freeman! Και ο Doran θα πάρει το passive. Ο Boostis, ο Doran μπορεί να πάρει το passive τελευταία στιγμή και μετά να πάει full HP, αλλά ο Morgan καθαρίζει 2 στο top. Νόμιζα πως τον είχε παίξει εκεί, αλλά ο Morgan το είχε υπολογισμένο, μπορεί να πάρει plates. Αν πέθαινε και ο Doran κάτω για να δώσει έξτρα 550 gold μαζί με το tower, θα ήταν δώρο. Spect. Τουλάχιστον είχαμε ένα play, ξέρεις, το βάζεις αυτό μοντάζ, το ανεβάζεις TikTok, είσαι έτοιμος. Κοίτα, εδώ, δεν ξέρω ρε φίλε, κανονικά η T1 θα έπρεπε να τρέξουν ένα game για το content. Ο τόσος κόσμος έχει έρθει να σε δει, έχει πληρώσει εισιτήριο. Είναι σαν να πηγαίνεις να δεις το Avengers και να βλέπεις μόνο το πρώτο part και να σου λένε ότι για το δεύτερο πρέπει να πληρώσεις. Θα το κάνεις, αλλά θα ήταν insane να δεις όλο το Avengers με ένα εισιτήριο. Άτανε. Yeah, well played by Morgan. Really punishing, I think, over-aggression there from T1. It has been so key to keeping a lot of these games close. But at this point in the game, it does feel maybe a bit too far gone. Though we'll see what the next plays have in Τώρα όμως,
T1 με 5.700 gold lead, ο Χριστός. Είναι πολλά gold αυτά, παιδιά, είναι πολλά τα λεφτά στο League of Legends. Ο Morgan λέει, παιδιά, είδατε ότι τους έκανα πριν, δεν μπορώ να το κάνω τώρα. Αυτή η Zeri φέρεται πάρα πολύ φέρει. Η Zeri έχει 2 items. Και όχι απλά 2 items, μία Lulu η οποία μπορεί να βοηθήσει. Ορμάνε πάνω της, το σκυλί γαυγίζει, την αφήνει low σε HP, αλλά δεν μπορεί να τη σκοτώσει. Παίρνει πάνω στον Morgan, όπου αυτός φαίνεται από το ultimate της Vai. Και ναι, κρασάρει κάτω τώρα ο Γκάλο για να πάρουν ένα kill. Με την Zaya να εξυψώνει τα φτερά, δεν είναι σε καλή θέση για να τα τραβήξει. Μπορούν να πάρουν μόλις έναν. Με μια κακή διαφορά στο gold μπορούν να παίξουν το fight. Φαντάζομαι να ήταν και ψηλό even. Μπράβο στον Morgan λοιπόν, που συνεχίζει να κάνει μερικά plays, αλλά αυτό είναι και παρατραβηγμένο. Μπήκε μέσα στο όλο του Γκάλιο. Καλά κάνουν όμως σαν ομάδα για το Prestige. Ποιο Prestige ρε σκάλε? Η T1 θυμίζεται για την ομάδα που κάνει τα throws. Τους λένε τσίρκο, ποιο Prestige? Η T1 είναι φημισμένη γιατί είναι το τσίρκο League of Legends. Owner, αν το κλέψεις και αυτό ρε φίλε από εκεί που είσαι, respect. Τι να πω. Τον Cortez δεν έχει βαρεθεί η Team Liquid. Τι δεν τον βαρχέται. Είναι σαν μια πανέμορφη σχέση. Μην ξεχνάμε ότι ο Core έχει σηκώσει παγκόσμιο πρωτάθλημα League of Legends. Ο Pace δεν έχει. But then when T1 get their fight, it feels like they wipe you, they get so much more, and that is kind of the devastating effect. Όρτα λάθος, για κάτι άλλο μιλάς. Ήρθε και ο Αβατάριος. Αβατάρια, μετά έχουμε κλήρωση, να δούμε με ποιον παίζει η μικρή χλέ. Παιδιά, νομίζω πως έχει κλήρωση μετά τα games, οπότε αν θέλετε μείνετε εδώ, να δούμε τι γίνεται μετά. Ο Pace θα σηκώσει μαζί με τον Κέρια. Παιδιά, φέτος, χωρίς πλάκα, μου έχουν στείλει το script από το τι θα γίνει στο παγκόσμιο. Ξέρω ποιος θα πάρει το παγκόσμιο φέτος. Αλλά δεν μπορώ να πω. Το όνομα της ομάδας ξεκινάει από G. They're trying to play on the other side, but Faker is a tough dive under the tower at full health and stacking up towards that Seraph. Αυτό από θα σταματήσω. Is going to be working in towards το κρασάρι. And Doran gonna just drift his way out. GT1. Not too far though. Wants to recall. Not interested in taking the full ride. Trying to get his steps in, buddy. That's fair. You know? Yeah, that's fair. You got to be. Μπορεί να είναι μια ομάδα που δεν ξέρετε ακόμα, που θα εμφανιστεί στο επόμενο split. Morgan. He tried. He had a good fight on the top side and does have the dominance in level 13 and I mean that αυτό το Γκάλιο build ρε φίλε θα στοιχιώνει τα όνειρά μου. Το ζεράκι εδώ πέρα πέθανε, κανονικά πέθανε. Αν πετύχαινε κάτι ο σκύλος, αν ο σκύλος μπορούσε να πετύχει ένα ability. Το έχει παίξει ο Γιον, μαλάκα, είναι ακόμα ζωντανός. Βοήθεια λέει team! Σας παρακαλώ μαλάκες, ο άλλος τον τρέχει ο σκύλος, κάνει τα πάντα για να καητάριζει για 5 χρόνια και δεν είναι κανείς εκεί για να βοηθήσει. Ο Quid είχε ακόμα όλη δεν το πατάει στο τέλος της ημέρας. Πήγαν να σκοτώσουν τη Zeri να πάρουν 800 gold. Αλλά η Ναφίρι δεν πετυχαίνει για ένα Q. Η Ναφίρι πέτυχε ulti, το attack το έπαιξε σαν το Niro. Πρακτικά. Niro Diodo. Εύχομαι ρε φίλε ο Μέση να τσοουκάρει σήμερα και να στοχίσει πάλι πέναλτι και να χάσουνε. Εντάξει, είμαστε όλοι σύμφωνοι γι' αυτό. Σύμφωνοι είμαστε. Δεν έχεις να κολλάει πάλι. Πάλι πέναλτι θα πάρει. Ρε φίλε και ο Χωσέ πάλι soul point, είχε όμως το έχασε. Αυτό είναι το ανάλογο του πέναλτι. Εδώ. Το πρώτο Q πετυχαίνει εμένα. W για κάποιο λόγο αργά. Το δεύτερο Q. Πώς ήταν εκεί, μπορεί να κάνει. Πού στοχεύουμε. Πού στοχεύουμε. Για ο άλλος λέει στον άλλο ποιο Εκουαδόρ, ρε Άμκα. Φωνάζουμε τον κόσμο Άμκα. Δεν καταλαβαίνω γιατί μισείτε τον καλύτερο ποδοσφαιριστή που υπήρξε.
Ποιος χεϊτάρει Ρονάλντο, ρε? Είναι κανείς που χεϊτάρει Ρονάλντο στο chat? Θα τον στείλουμε. Sponsor World. After this particular series, so be sure to stick around. Well, we can't play BLG, so and we can't play T1, So that's another dub. But you know what? You could play. Ρε, τώρα μη ειρωνικά, η Ζάγια χτυπάει 3 items και η Team Liquid κερδίζει το game. Οκ, δεν σας το είπα εγώ, αλλά έχω το script και ξέρω πως σε αυτό το game η Team Liquid θα κλείσει 3 items στο γεών και θα βγάλει το δεύτερο item ο Quid και η Team Liquid θα πάρει fight και θα κερδίσει το game. Οκ, δεν σας το είπα εγώ όμως. Να πάμε game 4. T1 have 2 dragons to 1 and looking for a chase down here. Just trying to make his way out. Ο Γκάλιο κάνει damage με αυτά τα items που έχει, είναι τρελό. Δείτε εδώ, δείτε τι items έχει ο Γκάλιο, έχει 0 AP. Μόνο τον Dorans και το δαχτυλίδι. Δεν έχει καν τον Dorans πια. Αλλά έκανε damage. Probably unlikely that they're going to be able to contest it very effectively, but you know, TL basically just have to make their judgment. They know. Γιον, πόσο gold έχεις, φίλε μου? Γιατί ο άλλος έχει 3 items με Infinity Edge, έτσι? Α, θα μας ανοίξει. Χίλια συγγνώμη, δεν ήξερα. Χίλια συγγνώμη, δεν ήξερα ότι θα μας ανοίξει. Παιδιά, είναι pace pentakill, Είναι pace pentakill, το βλέπω να έρχεται, κρύψτε τα παιδιά σας. You are going to take it, and that's where they are. That's what they have to try to look for. And they are aware. Yo, we need to respond. We need to respond. We need to go to the bearing. Πέφτει πάρα πολύ γρήγορα. Η Ναφίρη δεν μπορεί να μπει μέσα. Κατεβαίνουμε με teleport με το Renekton. Η Ναφίρη λέει, παιδιά, με έχετε αφήσει εδώ πέρα μόνο μου. Εγώ και ο σπόνος μου. Σπόνος μου. Μπαίνουνε. Έλα ρε μαλάκα, pace, τι reactions είναι αυτά! Παλιοζέμονα! Πέντα. Τι είδατε τώρα τι έκανε? Απίστευτος. Πέντα. Πέντα! Τριγάει ο Pace. Ο παίκτης με τα περισσότερα πέντα που μόλις 19 χρονών θέλει να πάρει κι άλλο η μπουνιά. Θα δώσει το quadra kill και μετά ο Pace συνεχίζει ευθεία. Cameraman, go to the pentakill για τον Pace! Στο τρίτο game από τα planes και τελευταίο από ό,τι φαίνεται. Απλά μπορεί να σμερφάρει, είναι τεράστιος παίκτης. Και με αυτόν τον τρόπο T1 περνάει στο main event. Αλλά έχεις τη reaction. Του μπήκαν από το Fog of War με flash Rakan. Με flash Rakan και το έκανε dash. Παιδιά, το είπα, είδατε, σας μπέρδεψα με το script, είχα 2 τελικά. Heptakill! 8 kill! Το 9 kill, πώς είναι στα αγγλικά, ρε? 7-8, 9 kill. Δεν ξέρω. They never get knocked out early Grand in tournaments. They always are there for the deep runs, and it's this level of dominance, this level of consistency that shows you why they are always able to win the day. 9 kill. Δεν νομίζω ότι είναι 9 kill. Ακούγεται λάθος. Οι άλλοι που είναι? Εντάξει, οι άλλοι και να μην έρθουν, εσείς οι δύο ήσασταν λεβέντες μου. Οι άλλοι και να μην έρθουν δεν πειράζει. Η δουλειά έγινε. Κύριε μου, πας great. Τρομερή, πραγματικά τρομερός ο... Τρομερός ο Pace. Game 2 ωραίο, Game 1 ωραίο, Game 3... Recital. Παιδιά, θα δώσω πόντους όσους βάλουν Team Liquid, γιατί σήμερα μερικοί είσαστε πιστοί ρε φίλε και βάλατε πόντους στο Team Liquid και νιώθω πως αξίζετε να πάρετε κάτι πίσω. Okay, αξίζετε να πληρωθείτε, οπότε respect σε εσάς, πάρτε ποντάκια να πάρετε μέσα στα giveaways. Παιδιά, έλα, όσοι βάλετε T1 έχετε τόσους πόντους, δεν χρειάζεστε άλλους. Δεν χρειάζεστε άλλους. They can't see it, but I am looking at you right now. Yeah, you are. You are. There's some serious side eye. They handled some pure business today. Λέω απατεώνας, μπορείτε να μου είχαν πει απατεώνα ποτέ, έτσι. The one thing that was like
Big μπράβο στην T1. Περνάει στο main event. Το περιμέναμε όλοι. Αλλά εγώ να σας πω την αλήθεια, περίμενα ότι θα ντροπάρουν κάποια games. Το να περάσουν τώρα 3-0 χαλαρό, απλό, χωρίς καν να αγχωθούν. Αγχώθηκαν λίγο. Αλλά Pace, απίστευτα reactions. Απίστευτα. Εγώ ξέρετε γιατί γελάω. Γιατί είχαμε τους T1 fans να λένε ότι ο Pace δεν είναι καλός και ότι δεν αξίζει να είναι στην T1 στην αρχή του split. Που σας δείχνει, ρε φίλε, ότι μερικές φορές... Shut the fuck up! Είναι δυνατόν να πιστεύεις ότι ο Pace δεν είναι αρκετά καλός. Είναι δυνατόν. Ειδικά όταν έχει τον Κέρια δίπλα του. Mechanical είναι σίγουρα καλύτερος από τον Kuma. Ο Mechanical είναι σίγουρα καλύτερος. Αλλά εντυπωσιάζει. Είναι... Πόσο χρόνο είναι ακριβώς, κάτσε να δω. Ακριβώς είναι 20 χρονών, παιδιά. Έχει γενέθλια τον Δεκέμβριο. Οπότε είναι 20 μισό. Και είναι ο παίκτης με τα περισσότερα pentakills στον κόσμο ever. Και είναι ακόμα 20 μισό. Το καταλαβαίνετε. Είναι 5 χρόνια 6 μικρότερος από το Ruler. Viper πόσο είναι? Ο Viper είναι 25. Άμα Game 3, τι Game 3? HL αύριο, HL και σήμερα, HL και αύριο, παιδιά. Και σήμερα και αύριο. Αύριο καστάρω κιόλας. Αύριο θα έχει DL Nero Gas. Μικρό stream, ελπίζω να το χαρήκατε. Δεν θα σας πω ψέματα, θα ήθελα, εννοώ μικρό το League of Legends. Θα ήθελα ένα ακόμα game. Θα το ήθελα πάρα πολύ ένα ακόμα game, γιατί νιώθω πως η σειρά είχε να δώσει content, είχε να δώσει πράγματα. Αλλά από μεθαύριο ξεκινάμε με το main event. Okay, και το main event έχει πολύ περισσότερα παιχνίδια και ξεκινάει 6 το πρωί με όσο πάει. Τώρα, ένα από αυτά τα παιχνίδια είναι T1 vs BLG. Πιστεύουμε ότι το T1 BLG μπορεί να πάει 3-0. Υπάρχει κάποια περίπτωση να πάει 3-0. Όχι. Όχι. Το Top Esports G2 μπορεί να πάει 3-0. Όχι. Τα άλλα δύο θα πάνε 3-0. Γιατί τα άλλα δύο θα είναι Hanwha Life με έναν αδύναμο και Lion με έναν αδύναμο. Η Hanwha Life με όποιον παίξει θα πάει 3-0. Η Lion μπορεί να χάσει game. Η Lion δεν αποκλείω να χάσει game, αλλά λογικά 3-0 πάει τέτοιο. Οπότε πρέπει να συνδυάσουν τα games έτσι. Να είναι μία μέρα T1 και μετά να παίζει G2 και την άλλη μέρα Lion και μετά να παίζει Χλέ, κάπως έτσι. Όχι, τι είπα. T1 και μετά να παίζει Lion και Hanwha Life και μετά να παίζει G2. Αυτό εννοούσα. Αν κάνεις 6-6 το pick και κερδίζεις. Τίποτα, γιατί έχει κι άλλο. Πρέπει να πετύχεις και το main event. Λοιπόν, κλείνω από το YouTube. Όσοι είσαστε στο YouTube, ευχαριστούμε για την παρέα, boys. Θα επανέλθουμε μεθαύριο πάλι με extra League of Legends. Το VOD θα είναι πάνω και στο YouTube για όσους θέλουν να δούνε. Αν θέλουν να ξαναδούν το παιχνίδι, οπότε το αφήνω εκεί. Καλή συνέχεια YouTube. Bye bye. Φιλάκια πολλά.